καλεσμένη σήμερα, μου λέει, τι θεατρικό θα παίξει. Της λέω, εσύ. Ρε εσύ, Αλεξάνδρα, λέω, δεν μπορεί να, αν δεν έχει στηθεί ένα θεατρικό πριν, να μπορεί να παίξει. Όχι, λέει, θέλω να παίξει ένα θεατρικό και να σκεφτεί ο πύριο την πόντι μου, εδώ το φοβερό, τον Αντρέα, τον Μόρφη, το φοβερό ντύσιμο, εδώ τα αθλητικά. Και μου λέει, ωραία, θα κάνουμε ένα παιχνίδι. Έτσι λέω, επειδή θα γίνει χαμό σε λίγο. Αλεξάνδρα Ζαχαροπούλου, Αλεξάνδρα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, λοιπόν. Καλά είμαι. Ωραία, σε βλέπουμε τα κοκκινά. Πρέπει να το βγάλω. Κοίταξε. Μπορεί να λέω τώρα από τη μου στην αρχή. Οπότε να το βγάλω εγώ, έχει να μην είμαστε λες και είμαστε. Έτσι, να το βγάλω εγώ τον body move, το φίλο μου τον Αντρέα, τον Μόρφη. Γιατί αν είναι εκεί, θα είμαστε εσύ δύο. Εσύ είσαι με τα κοκκινά σου και η γυναίκα, έτσι πρέπει να είναι. Ωραία. Κορίτσια, εγώ... κοιτάξτε εδώ. Τώρα... Και κόρια, βέβαια. Έχει πολύ ωραία ρούχα. Ναι. Έχει πολύ ωραία. Αντρέα, Μόρφη, σε αυτό το μεγάλο όνομα. Και εσύ, λοιπόν, έχει. Φοβερά ρούχα. Και κάποια στιγμή, ένα-δύο κορίτσια, παιδιά, πρέπει να σα έχουμε στην τηλεόραση που να φορέσει το ωραία ρούχα του body move και να έρθει να μα μιλήσουμε από εκεί λίγο. Λοιπόν, μισό λεπτό να πάμε λίγο στα γράμματα, τα οποία ό,τι θέλει, Αλεξάνδρα, μπορεί να διαβάσει και εσύ. Mm-hmm. Έχουμε το Μάριο από την Αγγλία, το Μούκο, γεια σου Μάριε, ενώ μετά έχουμε Χριστίνα, έχουμε Τζον, Χρήστος, έχουμε Γιώτα και ο Μάριος λέει όλοι εδώ είμαστε, Αγγλία τώρα μιλάμε αυτό, γεια σου Γιάννη, ο Γιάννης ο Καρακάσης, γεια σου Ηλία. Να σου πω, είναι πολύ μακριά τα γράμματα, μπορεί να διαβάσει τίποτα ή ξέρετε, έχω πει σε όλους όταν είναι καλεσμένοι εδώ πόσο μακριά είναι και νομίζω ότι κοροϊδεύω. Είναι όχι, πολύ μακριά. Είναι αρκετά. Παιδιά, επειδή μου κλαίγεστε και μου λέτε map, the shock τώρα, επειδή ξεκινήσαμε την εκπομπή αυτή στο hype, που είναι μεθαύριο Τετάρτη 7.30, κακλαμάνι, τα πείστε, τα... δεν θα κάνουμε τις βραδιές εδώ. Αυτή η εκπομπή, παιδιά, της νύχτας, που δεν έχουμε πάει και τόσο πολύ όσο είναι στην αρχή, την είχαμε κάνει και υπερβολική και το γυμνή στο διαδίκτυο. Εδώ είμαστε αλληγορικά γυμνοί στην αλήθεια σε πολλά πράγματα. Και θα συνεχίζει κανονικά το χειμώνα η εκπομπή. Ενώ στο Hi TV, το τηλεοπτικό κανάλι, έχουμε Τετάρτη βράδυ 7.30. Πέρα του Παρασκευή που πέθηκε προχθές και πέρα από το Σάββατο το εκπομπή. Λοιπόν, και Αλεξάνδρα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι και τι έχει. Έχει εδώ Νάδια, πέρα. Νάδια λέει. Γεια σου. Κοίταξε τι κάνω. Γεια σου, Νάδια. Θα διαβάζουμε, άκουσαμε κάτι. Θα διαβάζουμε εκεί που γράφει κάποιο και που έχει βάλει το επιθετό του. Τα άλλα μπορεί να μην θέλει. Οπότε θα λέμε τα μικρά του και δηλαδή ξέρω εγώ η Νάντια που λέει. Μετά έχουμε τον... Νάντια. Σωστό. Okay. Μετά έχουμε τον Γιάννη. Σπύρος. Σπύρος. Yeah. Μετά έχουμε Γιάννη. Μετά έχουμε Δημήτρης. Ωραία, τα αφήνουμε. Πάμε στο Μάριο. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Γεια σου, Μάριε. Λοιπόν, έχουμε Γιώργο. Γεια σου, Γκέλη. Και μετά έχουμε... Νόντας Καραντίνος. Καλησπέρα. Ωραία. Ανανεωμένο σκηνικό Ηλία. Ναι, είναι, κοίταξε, κυρία Αλεξάνδρα, που έχει μπει μπροστά για λίγο, προς τα κύριε, κοίτα, εντάξει, δεν πιστεύω να έχετε παράπονο και την καλεσμένη, αλλά και πίσω το σκηνικό, αλλά το έχω βάλει επειδή να κρύβεται. Να κρύβομαι εγώ, η καλεσμένη πρέπει να φαίνεται. Λοιπόν, και πάμε. Η καλησπέρα, αγάπες μου, είστε υπέροχοι. Άρε, Νάντια. Η φοβερή Νάντια. Να δω πότε θα είσαι εδώ, Νάντια. Ενώ να πω και ένα σχόλιο για την Ειρήνη. Η Ειρήνη, συνάδελφος τοπιός, η Ειρήνη Καρπούζη, ένα ιδιαίτερο παιδί, το οποίο να δω και αυτή θα είναι πολύ γρήγορα εδώ. Εντάξει, Ειρήνη. Κοίτα το επίθετο όμως πώς είναι της Ειρήνης, το οποίο δεν είναι φρουτάκι. Είναι ωραίο. Είναι μια ωραία, ένα ωραίο και στην πραγματικότητα σαν γυναίκα, σαν κορίτσι, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν μετά. Γεια σου, Ειρήνη, χάρη, κάνει και δεν σημαίνει. Νάντια μου, να είσαι καλά, έτσι. Και Γιούλη, ναι, πάμε, Αλεξάνδρα. Νικολακοπούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ηλία μου, αγαπημένε. Γεια σου, Γιούλη μου, και πάμε στη Σταυρούλα. Καλησπέρα, γεια σου, Σταυρούλα Μπουλουγκρά. Γεια σου, Σταυρούλα μου, πάμε στον Κώστα, φεύγουμε και πάμε στην Δέσποινα. Χατσοπάνη, Δέσποινα μου, τι κάνεις. Καλησπέρα, γεια σου, Δέσποινα, είναι ο Κώστας, ο... Έλα, Αλεξάνδρα. Μωράκος. Α, ο Κώστας μου. Καλησπέρα, Ηλία μου. Γεια σου, Κώστα μου. Και μετά έχουμε Τάκης, Γιάννης, Αφροδίτη, Βούλα, Γιάννης. Γεια σου, Γιάννη, να πούμε για την επιμήτη φοβερή με τις φοβερές φακές στο παγκόσμιο επίπεδο. Εκλουβή, έτσι. Γιάννης, φοβερή, φοβερή, φοβερή. Καλησπέρα, Ηλία. Από το κρύο λέει Βουκουρέστη. Από το κρύο Βουκουρέστη, έλα, Ρετόλη. Βουκουρέστη, Ρουμανία. Πολύ ωραία. Να περνάς καλά, φίλε. Και γνώντας γραδόνες καρδούλες. Γιώργος, γεια σου Γιώργο. Και πάμε στο Βασίλη. Πουλιάσεις, ε. Καλησπέρα, φίλε Ηλία. Καλησπέρα. Μισό λεπτό. Στην παρέα.
είναι η Αλεξάνδρα Ζαχαρόπουλου. Η Αλεξάνδρα, η οποία είναι μέσα στα παιδιά εκείνα, τα ιδιαίτερα παιδιά που χάρηκα πάρα πολύ που ετοιμάζαμε κάτι και που το παγώνω. Λέω κάτι, ξεκαθαρίζω σήμερα τη θέση μου. Παγώνω ό,τι είχα πει θεατρικό. Όταν λέμε παγώνουμε, υπάρχουν λόγοι πολλές φορές που λέμε απ' τι ξεκινάμε, απ' και μία κουλή μαζί, μην τρελαθούμε σ' όλα δυο καρπούζια, δεν πάει στην Δαμασκάλη, λέει. Οπότε μένει να έχουμε όλα αυτά που κάνουμε τα άλλα. Εδώ το διαδικτυακό κανάλι και στο Hi TV. Μια μέρα θα μου έρθει και εκεί. Θα έρθω. Ωραία. Και δεν μου λες, είδες όμως πώς είχαμε επιλέξει σκηνικό απόψε ανάλογα με τα ρούχα σου. Φτιάξαμε ένα σκηνικό, δεν λέμε θα έρθουμε κόκκινα. Δεν το ξέραμε. Αν έρθουμε κόκκινα. Θα ταιριάξουμε το πίσω. Ταιριάξαμε πάντως. Δεν μπορείτε να πείτε. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, δεν μου λες, Αλεξάνδρα. Πριν λίγες μέρες που κάναμε έτσι που πολύ χρόνο. Τα μαλλιά τα κάνει μαγικά. Τα κάνεις. Αχ, ναι. Τι γίνεται. Λοιπόν, λόγω του ότι το επάγγελμά μου, το βασικό, mm-hmm. είναι κομμωτριά και έχω κομμωτήριο δικό μου. Να μου πεις πού, να πούμε, να κάνουμε ναι, σχόλιο θα τα πάντα. Πούμε, βέβαια, θα το πούμε. Τέκρουμε τίποτα στη δουλειά πάνω, ότι ο ένας δεν συμπεριφέρεται και δεν αγωνιτάει. Έχω δικό μου κομμωτήριο στα Άνω Λιώσια, mm-hmm. είναι στη Δροσούπολη, Πινού 109, mm-hmm. όπου εκεί έχουμε κανονικά τα... κομμωτήριο, βέβαια. Αλλά έχουμε και nails νύχια, μακιγιάζ, αποτρεπώσεις. Έλα, όλα κάνουμε αυτά, τα πάντα, ναι. Δηλαδή, κάνουμε ό,τι μπορεί να υπάρχει σε μια περιποίηση γυναίκα και άντρα, εννοείται. Να σου πω τώρα, να σου πω, Αλεξάνδρα, εσύ τώρα αλλάζεις κάθε πότε τα μαλλιά σου. Α, εγώ κάνω. Άντε να τα κρατήσω κανένα δυο μήνες. Μου φαίνεται το κάνεις επίδειξη τώρα, το τι φτιάχνω εγώ, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, έχει απόλυτο δίκιο, γιατί με γνώρισε ξανθιά και με είδε ξαφνικά σήμερα, έκανα σήμερα την αλλαγή, με βλέπει σήμερα ξαφνικά με ένα μαλλί καφέ γκρι. Αφού ήταν η ζωστή, δηλαδή κάποια άλλη έχει έρθει, περιμένουμε, θα έρθει και η Αλεξάνδρα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο Βασίλη, θα ξαναπούμε για τη δουλειά σου μετά, σου παρακαλώ, ξαναφέρουμε κουβέντα. Λοιπόν, πάμε, καλησπέρα φίλε, το είπαμε, το διάβασες αυτό, έτσι. Ναι, καλησπέρα στην παρέα μας. Ωραία. Καλησπέρα, Ηλία, με την όμορφη παρέα σου. Πολύ ωραία και πάμε στον Γιώργος Δημητρίου Στεργίου. Καλησπέρα. Διαβάζουμε, παιδιά σου, ζητώ συγγνώμη, Αλεξάνδρα, διαβάζουμε, γιατί και η Αλεξάνδρα δεν μπορεί να το γνωρίζει αυτό. Διαβάζουμε τα πράσινα, λέμε μόνο το ονοματάκι, γιατί μπορεί κάποιο να μην θέλει. Πρέπει να παρακολουθεί και δεν θέλει να ακούει το επιθετό του. Ενώ τα άλλα που έχει γράψει, κάποιο γουστάρει και λέει το επιθετό εκεί. Πάμε μετά στη Λέβη, φεύγει και η Εύη. Η Εύα, η δικιά μας. Δικιά μας είναι. Η Εύα. Α, το κορίτσι. Η Εύα από την είδα προχθές. Λοιπόν, Εύα, κόψε το κεφάλι σου. Έλα πάρα πολύ γρήγορα εδώ. Διότι προχθές, πού την πήρε το μάτι μου, λες. Σε ενημερώνω. Δεν την είδες πουθενά. Κουτσομπολιό τώρα, πού. Ναι, δεν είναι κουτσομπολιό. Πού σε είδαμε. Στο τηλεπαιχνίδι του Σταρ να παίζει. Όλη την ώρα και ήταν φοβερή. Μπράβο, Εύα. Εύα, έτσι. Η Εύα, λοιπόν, η οποία λέμε το όνομα χωρίς το επειδή το φαίνεται και ξέρω στο πράσινο. Αντώνης, γεια σου, Αντώνη μου, γεια σου, Κάτια. Και Έλλη, και Ελένη, συγγνώμη. Έχουμε τον Χρήστο, έχουμε γεια την Σωτήρη. Σωτήρης και πάμε στην Εύα Νάτινα, η Ζαχαρίου. Ζαχαρίου. Παρακαλώ, για η κυρία τι λέει. Καλησπέρα, καλησπέρα σας, καλησπέρα σου. Λοιπόν, πολύ ωραία. Εύα, έγραφες πάρα πολύ ωραία. Ήσουν πάρα πολύ καλή σε αυτό το παιχνίδι εκεί. Και εντάξει, για να το έχουμε υπόψη μας σε διάφορες δουλειές που κάνουμε. Λοιπόν, για πάμε τον, λέμε ο... Αποστόλης... Οπα, κάτι έχουμε έγινε. Προσωπάκια. Βασιακούρας, σε ναι. Βλέπουμε, λέει, στη Γερμανία. Μπράβο. Όπα, τέλειο. Ωραία. Ωραία. Άρα, λοιπόν, κοίταξε το να ξεκινώ τη Γερμανία να δω στο κομματήριο σου. αλλά... Δεν ξέρεις αλλά, που μπορούμε αλλά, να πούμε κι εμείς. Αλλά δεν ξέρεις που μπορεί να έρθει, ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα μετά, παιδιά, στο Μάριο και λέει... Στο Μάριο... Από τον... φιλιά Ηλία από τον Βασιακούρα. Δεν ξέρω, η Ζαχαρίου τι λέει. Α, αγαπώ. Αγαπώ όλοι. Να είσαι καλά. Αγαπάει. Έλα μου, να είσαι καλά. Αγαπάμε. Και πηγαίνεις πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Και μια μέρα ετοιμάσου μια εκπομπή εδώ γρήγορα. Λοιπόν, πάμε στον Γιώργο. Επιτέλους. Ηλία, σοκ. Web TV. Back, βέβαια. Πιστέψαμε. Μα δεν ήταν να χαθούμε καθόλου. Ήταν καλοκαίρι και ήταν. Και ενώ με τον Χρήστο. Είδες τη βγαίνει. Ναι. Πάμε στον. Χρήστος. Καλησπέρα, βροχερή Ηλία. Ο Χρήστος απερίγραπτος. Ναι, καλησπέρα, βροχερή. Εννοείται ότι... Επειδή βρέχει. Βροχερή, καλησπέρα. Σωστό, Χρήστο μου. Να είσαι καλά και πάμε στο Μάριο, λοιπόν, από Γερμανία. Και πάμε στον Νόντα Άγρια. Τι λέει εδώ, Νόντας.
Άγρια Νιάτα και ο Στουγκάρδη. Και πάμε στον Νίκο Νικολαίδης. Καλησπέρα, Ηλία μας. Πάντα επιτυχίες. Να είστε καλά, παιδιά. Εδώ σήμερα ένα κορίτσι, νέο κορίτσι. Να πούμε ωραία. Αφροδίτη, καλησπέρα, είστε υπέροχοι. Φιλιά, Αφροδίτη Κάπα. Και έχουμε. Τι και τι διαβάζουμε εδώ πέρα, τι έχουμε. Λοιπόν, έχουμε. Τι λέει. Εδώ πέρα είναι η Σπύρος. Πινελόπη. Γεια σου, Πινελόπη. Γεια σου, Πινελόπη. Και Πινελόπη, για να το δώσει εκεί, γιατί στα παιδιά, στα κορίτσια. Εκεί, τα κορίτσια, στο φοβερό Ζιζέλ. 16 μαγαζιά ονίκων της Ελίγκας, σε αυτό το φοβερό μαγαζί που δίνεται τις γυναίκες και τις δίνεται για 4 χρόνια, είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, να πηγαίνετε καλά, χαιρετισμούς εκεί σε όλα τα κορίτσια. Τα γενέστε από την Ελένη μέχρι τον καθένα. Και βέβαια χαιρετισμούς στον Νίκο της Ελίγκα. Έτσι, και μια στιγμή, κάποια στιγμή πες να έχουν 2-3 κορίτσια, να μας τα ντύσει και να τα έχουμε και στο κανάλι κάτω. Και βέβαια έχουμε, δεν είναι μόνο ισόρροκα. Ισόρροκα έχει και παιδικό και ιατρικό και πιτζάμες και τα πάντα. Το Ζιζέλ αυτό το μεγάλο όνομα, έτσι. Και πάμε μετά την Δημήτρης. Ματσούκα, όμορφη καλεσμένη έχεις, φίλε Ηλία. Γεια σου. Ευχαριστώ. Για να δούμε τώρα, Δημήτρη. Μισό λεπτό. Γεια σου, Δημήτρη. Ωραία. Ενάντια, και πάμε στην... Πάμε στην Ενάντια. Ναι. Τι λέει. Είστε υπέροχοι, λέει. Body... Τι λέει. Είστε υπέροχοι. Body... Body και... Φωτιά. Φωτιά. Στα κόκκινα, Ηλία μου, ψυχάρα, Αλεξάνδρα Κούκλα. Ναι, έχουμε, είδες, Νάντια, είδες τι γίνεται, ας πούμε, έτσι, και τι επιλογές, τι, και πότε περιμένω και σένα. Να βλέπουμε λίγο μακριά. Θα γίνει χαμός. Ναι, είναι μακριά. Τα βγάλαμε, Νάντια, τα βγάλαμε. Άκου, Αλεξάνδρα. Άκου, γιατί πώς πολλά βράδια και λόγω και λέω, πρέπει να είσαι εκεί, γιατί μου λένε Ηλία φορές γυάλα. Δεν έχω φορές ποτέ γυάλα και δόξα τω Θεώ, είναι μερικά πράγματα που μου έχουν επηρεαστεί ακόμα. Κοιτάξτε, πάει εκεί και είναι το μισό και. Είναι πολύ μακριά, παιδιά. Είναι πολύ μακριά, σαν να έχεις ένα από τα μηχανήματα υπολογιστή και να γράφουμε μικρά. Γι' αυτό θέλετε και κάτι να βοηθήσετε, γράφτε κεφαλαία. Καλύτερα. Λοιπόν, Αλεξάνδρα Ζαχαροπούλου λοιπόν σήμερα εδώ. Και Αλεξάνδρα, γίνεται χαμός όμως. Έβλεπα εκεί κάτι ειδήσεις και θα έρθουμε αμέσως τα παιδιά πάλι. Γίνεται τη Σαντάνα, παιδί μου, πριν από τίποτα άλλο. Δηλαδή, μιλάμε για κάποια πράγματα που δεν κατηγορούν παιδιά. Οι μανούλες ξέρουν τι έχουν τραβήξει, οι πατεράδες τι κάνουν. Χαινάνε παιδιά, τα πετάνε, τα βρίσκουν κατά σύντομα στις σακούλες και αρχίζουν και κλαίνουν. Πού εγώ θα ήθελα το παιδάκι πίσω. Η τέτοια υποκρισία, παιδιά, η κοινωνία, δεν κατηγορώ κανένα κορίτσι. Γιατί δεν ξέρει κανεί πόσο είσαι σε δύσκολη θέση, αλλά δεν είναι και σωστό να βλέπω κλάμα μετά. Καλύτερα να πει ναι, το πέταρα, δεν με πιάσατε. Πιο τίμιο είναι. Αλλά να ακούω τώρα, τι καλό παιδί που ήταν, άμα ξέρετε πόσο μετανιωμένοι είναι και οι δημοσιογράφοι, για να μην πω τίποτε καμία από αυτέ που παρουσιάζουν και κάνουν το κακό με το κοριτσάκι, ή μετανιώ. Ή μετανιώ σε τι. Θα είχε πεθάνει σαν σκυλάκι, σαν γατάκι μέσα σε κάδρο απορριμμάτων και ξαφνικά αυτή είναι μάνα. Πώ πονάει μετά. Αν δεν την πιάνανε, θα ξέραμε τώρα τίποτα, θα βρισκόταν ένα σκοτωμένο μωράκι. Μπορώ να καταλάβω την υποκρισία, και δεν θέλω να ξέρει τα σχόλιά σου. Δεν θέλω να σε παρασύρω σε να λάβει θέση. Ναι. Αλλά νομίζω πω είναι λίγο υποκρισία ξαναδέψει έναν άνθρωπο. Εγώ, σαν πατέρα, να κάνει το παιδί μου κάτι, να σκοτώσω και μετά λέω: Πού, κρίμα που συνέβη αυτό, μου το φέρει το παιδί μου πίσω. Το θεωρώ πολύ ηλίθιο. Ναι. Καταλαβαίνω. Και πάμε, Αλεξάνδρα Κούκλα, λοιπόν, έχουμε από την Άντια. Του μου ήρθε τώρα έτσι, για γιατί είδα κάτι για έτσι. Γεια σου, Άκη. Λοιπόν, πάμε, γεια σου, Μάρια. Όχι, Μαρία. Μάρια, Μαρία, γεια σου, Άκη. Και πάμε στον Νίκο που λέει... Αλεξίου. Και λες, πρώτη κεφαλαία, Νίκο μου, από Αγγλία. Αλλά, Αγγλία, δεν, παντού. Καλά κάνει ο Μάρις Μαγλικά. Γερμανία, λέει. Ωραία. Μαλλιά, πολύ μουλ. Τα δικά σου είναι. Ωραία, μαλλιά. Βλέπετε αρχή και δεν ξέρω τι μπουκλες είχα, αλλά τα μαλλιά αρχίζουν και είναι λογικό. Ακούστε κάτι για τους άντρες. Τι πιστεύω πως είναι στα μαλλιά. Δηλαδή, δεν πεσόταν και ό,τι ταινίες μόνο, το τι μαλλί είχα. Τι πιστεύω ότι κάναμε λάθος. Έκανα τη βλακία ενώ ήμουν σε ένα γραφείο που μπορούσα στο στρατό να μην φοράω. Φοράμε την ηλικιότητα τα καπέλα όταν είμαστε στο στρατό. Δεν κάνω καθόλου αστείο αυτό, δεν το προσέχετε, παιδιά. Δεν είναι να πει. Εσύ θέλω να πει λίγο. Όχι, όχι, θέλω να πει λίγο για το μαλλί. Ξέρει το μαλλί, όταν δεν παίρνει αέρα. Και να πει τη γνώμη σου. Και ένα δεύτερο που το καταστρέψα εγώ, Αλεξάνδρα, και θέλω παρακαλώ που είσαι από τη δική σου τέχνη τώρα, να μου πει τη γνώμη σε αυτό. Όταν πρωτόπαιξα τα δύο πρώτα χρόνια σε θέατρο, έβλεπα κάτι και ήμουν πολύ βλάκα που ακολουθούσα και είχα ένα λάκ και έβαζα εδώ και εδώ. Ναι. Εκεί στα σημεία που έβαζα λάκ μου χτυπήθηκε το μαλλί. Ξαναλέω. Αντί να αφήσω το μαλλί μου ένα γέρο, έτσι αέριο, έκανα. Εκεί πολύ, πολύ και εκεί, και ήταν σαν αγκάθια και έμπαινα.
Στα σημεία αυτά άλλαξα την Παναγία στο μάτι. Επηρεάζει το λακ, ναι ή όχι. Η αλήθεια είναι ότι ό,τι προϊόντα και να χρησιμοποιούμε στο μαλλί πάντα επηρεάζει, ειδικά τους άντρες που έχουν πιο λεπτή τρίχα. Είναι και λίγο κληρονομικό. Όσο δεν και να μην θέλουμε. Όχι. Έχω αδερφό που πιούσε την κούκλα με εκτός και μου έδισε. Ίσως ναι, αλλά παίρνει 7 γενιές. Ακόμα και θα πάω ψάξω τώρα. Αν και δικαίωμα μου είναι, κοιτάξτε, το να έχει καθεί και μαλάκι, μην είμαι και υπερβολικό. Εντάξει, δεν είμαι ούτε που 20, 30, 40. Μια χαρά είναι. Θα κάνω θέλω να πω. Το ρεφλεδάκι έτσι να το φτιάξουμε λίγο πιο. Θα το αναλάβω. Αν έρθω και μου κόβει μαλλιά, θα μου κάνει μια χάρη. Να τα κόψουμε, γίνεται πρώτο νούμερο. Μ' αρέσει όταν έχω, στρογγυλό το πρόσωπό μου, λε και είναι τόσο μαλάκι. Μ' αρέσει. Σου μιλάω ειλικρινά. Παρά να είναι. Το λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα λίγο στον. Στην Κογό, γεια σου Κογό μου, γεια σου Σπύρο, γεια σου Νικόλα. Νικόλα και πάμε στην Κογό. Βασιλάρη, πολλά φιλιά και στους δύο από Πρέβεζα. Γεια σου Γεωργία μου, γεια σου Γεωργία μου, να είσαι καλά. Και ο Νικόλαος Ντάνος, γεια σου γιατρέ μου. Ένας γυναικολόγος μας, ο Νίκος ο Ντάνος, επώνυμος και με πραγματικά φερεγγιότητα στη δουλειά που κάνει. Αυτά για το φίλο στον Νίκο τον Τάνο. Και πάμε στον Νίκο φεύγει και πάμε στον Αλεξίου και λέει γιατί μου γράφει λατινικά ρε Νίκο, πείτε στο κάνει με τυρανάζ. Είπα Γερμανία, Αγγλία, Ιταλία, όλοι μέσα λέει. Ωραία. Μπορεί να γράψουμε κεφαλαία. Κάναμε τη χάρη. Καλώς ήρθατε λοιπόν όλοι. Λοιπόν πάμε στην Αφροδίτη και λέει Αφροδίτη Κάπα τη Δετάρτη. Κανονικά με τον με τη Δήμητρα. Ναι, στο Hi TV έχω συμπαρουσιάσει τη Δήμητρα Κοενάκη, έτσι, την οποία η πρώτη που είπα χθες, παίχτηκε βέβαια η εκπομπή αυτή, παρουσιάστηκε τις μέρες αυτές, είπα ξανά για να μην σας κάνουμε εδώ μπλα μπλα. Τετάρτο βράδυ είναι η επόμενη εκπομπή, την είδα και χθες το βράδυ στο Hi τη νύχτα, Σάββατο βράδυ, ψέματα. Μια εκπομπή την οποία έχει ποικιλία και καλεσμένα ονόματα. Πρώτο ήταν ο Ματθαίος ο Γιαννούλης. Ματθαίος ο Γιαννούλης ήταν στην πρώτη εκπομπή, μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή αυτή. Πάρα πολύ αν ωραία, την είδε. Έτσι, έτσι Αλεξάνδρα, θα σκέφτε μετά και έτσι. Πάμε, θα έρθω. Ήταν γιατί... τέλεια και όλα αυτά που παρουσιάσατε και μετά που. Ήταν. Και παλιά, από παλιά, ήταν. Μάλλον από τα αυτό τραγούδια που είχατε έτσι, παρουσιάσει. Και πάλι 8 χρόνια ήταν... πριν το Ματθαίο του Γιαννούλη. Φαντάσου να καταφέρω να μου ήρθε ο Γονίδης και να πάω το Γονίδη. 28 ή 30 χρόνια πριν, 31 από την τελική εμφάνιση στη ζωή του. Φαντάσου, αλλά δεν είναι και εύκολο. Α, θα δούμε. Εντάξει, θα δούμε. Αφού τώρα με τον με τον άλλο. Λοιπόν, πάμε Όλγα, λοιπόν τώρα. Γεια σου, Όλγα. Έχει Χριστίνα. Όλγα, έχει Χριστίνα. Γεια σου, Χριστίνα μου. Έχει Λευτέρη, έχει τον Τάσο. Έχουμε Κωνσταντίνο. Κώστας. Και πάμε στον, στην Πινελόπη. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ανταποδώσει η Λία με την. Περίμενε, πριν σου εδώ. Έβγαλε φατσούλη. Ναι, έβγαλα με την όμορφη παρέα σου. Σας απολαμβάνω. Να είσαι καλά, Πινελόπη μου. Να είσαι καλά. Μιλάμε για Ζιζέλ. Το μεγάλο αυτό όνομα στα εσόγω. Και εγώ βρίσκω την ευκαιρία τώρα, Αλεξάνδρα, μισό λεπτό να πω, αφού είπα για Ζιζέλ, να πω ότι μου είπαμε τον Αντρέα, το μόρφη, το φοβερό, αυτό το μεγαλύτερο όνομα στο ελληνικό ρούχο, στα αθλητικά. Να φέρω κουβέντα για το Μητρόπουλο Χιουντάι, που τον έχω και στην τηλεόραση. Αυτό το top όνομα στα Χιουντάι από τα 35 περίπου μαγαζιά πρώτα σε πωλήσει ο τάξη Μητρόπουλο εκεί στο Ήλιο. Να πω για τον επανταζόνα το φίλο μου τον Χρήστο, έτσι με τα διάφορα βόρα που δίνουμε και στο κανάλι, στην τηλεόραση και στο hype, δίνουμε φορέματα, δίνουμε κολάν, δίνουμε πουκάμισα, για τους άντρες πουκάμισα. Έχουμε τον Παράδεισο, το φοβερό, το Σπύρο, τον Μπότσαρη πάνω στο φοβερό, τη φοβερή ταβέρνα, φοβερή εκεί στην Πετρούπολη, με πολύ χαμηλό φαγητό πάνω απ' όλα, ωραίο, με χαμηλά οικονομικά αυτούς και τους παιδιά. Είναι σημαντικό να έχει καλές τιμές. Να είναι και να τρως καλά ή να πας τώρα στην Αλεξάνδρα και να πας στο κομμωτήριό της. Είναι καλό να σου έχει μια καλή τιμή. Γιατί κάνει ωραία δουλειά. Έχω μάθει, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ενημερώνω πριν να εκφέρω κάποιον. Έχω μάθει τι είναι. Είναι λέει φοβερή. Δεν παίζεται. Αλλά τι. Οι καλές τιμές, παιδιά, παίζουν ρόλο αυτούς. Και εμείς το έχουμε όλο το πακέτο. Και καλές τιμές. Έτσι. Γιατί και προσφορές. Βεβαίως. Και θα μου πεις και λίγο μετά τι θέλει. Γιατί. Γιατί αν πας να φας και σου βγει η Παναγία στα λεφτά, εντάξει, εγώ φάω, λογικό είναι, αλλά μόνο την Παναγία και κάνω τα ώρες και φάγα χαβιάρι αντί για ξέρω εγώ παϊδάκι. Ο Μπότσαρ λοιπόν είναι φοβερό μαζί σε αυτό. Έχουμε μετά το φίλο μου, το Electric Service, το φίλο μου, το Δημήτρη Πισπυρίγκο, να δει και κανένα βράδυ, κανένα κουμπί.
Έτσι, είναι από να πει στην κυρία Ράνια να μπαίνει, στη Ράνια αυτήν ευγενέστατη την κυρία, την αρκούδησα, τη γυναίκα του. Λοιπόν, ό,τι λέτε σε έρθει εκεί στα Πατήσια, ό,τι χρειαστεί κάποιο με ηλεκτρικά, πάει και σώζει το αυτοκίνητό του. Γιατί μεγάλο πράγμα τα συνεργεία, παιδιά, δεν είναι όλα. Κάποια είναι καλά και κάποια ελάχιστα από τα 100, τα 10 είναι καλά και τα 90 λαμόγια. Πα στο αυτοκίνητο, πού να ξέρει το ταχυδρομικό λόγιο, σου λέει γύρνα σε λίγο. Σημαίνει κάτι, πω, τι είχε χάσει 50 ευρώ. Και τι ήτανε, να βάλει το κορδί στη θέση. Και ξέρετε πολύ καλό σε το αυτοκίνητο. Τι εννοώ. Λοιπόν, πάμε στην πίτσα καλιά, το φίλο μου το Θανάση. Την κυρία Βάσο την ναρκώτησε εκεί, τη Δανάη, στο γάλεο το ιστορικό μαγαζί. Και βέβαια γράψα doors. Όποιο χρειάζεται πόρτε ασφαλεία, πατάει, γράψα doors και παρακολουθεί. Αλεξάνδρα, σε κουράσε λίγο. Και πάμε στο κόρτε καφέ, το Δημήτρη. Είσαι έτσι που. Θέλω λίγο τα μαγαζιά που το φέρνει. Να πούμε, ναι. Βλέπω κι εγώ για να βέβαια, πηγαίνουμε. Βέβαια, γιατί. Και αυτοκίνητα έχουμε και ρούχα. Έτσι, και... έτσι. Όσο χρειαζόταν κάσου ή κάτι, όσο καλού. Ειλικρινά, μίλησέ μου να πα στο Δημήτρη το πισπυρίκο. Θα πει δεν γίνεται αυτό. Και έχω πει το περιστατικό, μην το ξαναπώ. Πήγα σε 10 και μου λέγανε. Το φέρει εδώ, το ανεβάζει πάνω, το κοιτάμε. Και πάω και του λέω, α πάω και σε αυτό γαμό, τον γνώρισα από το θέατρο, με ένα μπροστά του κατά σύμπτωση, μου λέει, πες μου τι σου συνέβη. Μου λέει, πρόσεχε να μου απαντήσει. Τώρα σου σβήνει όταν τρέχει. Κάνει νέε και μου βγάζει παιδιά ένα διαπλανητή 8 ευρώ και μου λέει, σε κοπήγε το λεπτό. Σε λίγο ασθενεί. Από τότε τον έχω κολλητό. Τον έχω φίλο και πραγματικά με τιμούν τέτοιοι άνθρωποι. Δηλαδή, μου έκανε τύπωση. Δηλαδή, έχω πάει σε παιδί, μου φέρνει εδώ, τα ανεβαίνουμε πάνω, κοιτάμε το δίσκο, τι χάλασε. Και ο άνθρωπος με ρωτάει, όταν τρέχεις, ρωτάει, έσβηνε, ναι. Ή κοντά, ή τώρα. Του λέω, και όταν τρέχω. Φωνάζει έτσι, λέω, αυτός είναι μαγαζί. Έπαθα την πλάκα μου. Δεν το έχω ξαναπεί, 10 φορές εδώ πέστα λίγο. Λοιπόν, σαν γιατροί. Ωραία, σωστό. Να, και ο δικαστήριο Κλαπ Πόρτη Καφέ. Το top μαγαζί στο Περιστέρι. Δικαστήριο Κλαπ, ο φίλος μου Δημήτρης ο Μόσχος, επαγγελματίας με φοβερό ποτά. Η Φανίκη αρχόντουσα στο Πόρτε Καφέ, από το πρωί καφέ και το βράδυ με τα προγράμματα τα live το δικαστήριο Κλαπ. Και έχουμε και το στεργείο οπτικά. Μην χρειαστείς παρακαλώ γυαλιά. Θα μου τηλεφωνήσεις, θα πας στην πλατεία των Αγίων Αργύρων. Στεργείο που κάνει από οπτικά μέχρι το κάθε πτυχίο ταξιάρχης ο φοβερός. Και καυσό ξύλα μπάμπης. Στην τηλεόραση δίνω 20 κιλά ξύλα δωρεάν για το τζάκι. Έπιασε χειμώνα από το φίλο μας τον Μπάμπη που κάνει και κατασκευές ωραίες. Πάμε στην Κριστίνα μας τώρα την φοβερή. Κριστίνα, 30. Πάντα με όμορφες γυναίκες. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα. Γεια σα, Χριστίνα. Όταν έχω εσένα στον Κολοκοτρόν και τη πρώτη που είδε το έργο και με τη μουσική είδα μια κούκλα και μου λέει η Χριστίνα, γιατί θέλω να έχω άσχημο να έχω καλεσμένη. Η Χριστίνα στο Κολοκοτρόνι την έχω γνωρίσει. Όχι, μου ήρθε, όχι. Όταν έρθα το Κολοκοτρόνι. Α, όχι. Την προηγούμενη φορά. Μπράβο, okay. Βλέπω ξαφνικά μια ξαντιά στο τέλο. Εντυπωσιακή. Και μου λέει, είμαι η Χριστίνα. Λέω, μπράβο σου, είπε πως τα και ήρθε. Δηλαδή, ξέρεις, φάνε εδώ που το σκέφτεσαι μετά και σαν σκήνηση. Λέω, κοίτα, κοίτα, είτε άντρες, είτε γυναίκες, ποιοι ήρθαν. Λοιπόν, Χριστίνα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι εσύ ωραία και βλέπεις ωραία που βέβαια σήμερα έχουμε μια καλεσμένη πραγματικά. Είδα τι έγραψε στην αρχή. Στοκ απόψε με μια γυναίκα σοκ. Λοιπόν, και πάμε στην ο Άγγελος. Γεια σου, Άγγελε, και πάμε στην Κωνσταντίνα. Καλησπέρα Ηλία και στην παρέα σου. Κωνσταντίνα καλησπέρα. Καρά, δεν παίζεται καρά, είναι μια κούκλα. Κοίτα, Αλεξάνδρα, έχω ένα καλό. Εδώ τι έχουν έρθει και αυτή η γυναίκα που έσπασε, γίνεται χαμός. Πόσες εκπομπές έχουμε κάνει, κοίταξε, έχεις αργήσει πάρα πολύ τώρα. Λοιπόν, και να πιέσεις καλά εκεί που έχεις την ευθύνη, Κωνσταντίνα. Και ο Σπύρος. Σπύρος Ιωάννου, καλησπέρα Ηλία και στην παρέα σου. Γεια σου. Ο συνάδελφος το ποιός, ο πολύ καλός το ποιός, ο Σπύρος Ιωάννου. Παίζα μαζί φυλακές ανηλίκων. Και έχει κάνει πολλή δουλειά ο άνθρωπος. Πάρα πολύ. Σπύρο μου και μου κάνει και εδώ εκπομπή. Και προχωράμε στον Δημήτρη. Γεια σου, Δημήτρη μου, και πάμε Τάσος. Τάσος Νικολάου. Μπράβο, είσαι ηγέτης της τηλεόρασης. Είσαι πολύ μπροστά. Γεια σου, Τάσο μου. Τάσος από τα δεξιά χέρια, ένα από τα καλύτερα παιδιά μάγκα στην Πανταζώνα. Και προσέξτε αυτές τις μέρες στην ζώνη κάτι γυναίκες που έχουν κερδίσει. Καθάρισε εσύ, Τάσο εκεί. Πες του Χρήστου, όλο Πανταζώνα, Πανταζώνα λέμε. Να τα μαθαίνει. Δεν μας δίνει τσάμπα τα ρούχα. Πανταζόνας, φορέματα πανταζόνας, κολάν πανταζόνας, τέτοιο. Το γνωρίζω και κανένα 200 χρόνια. Λοιπόν, το πανταζόνας είναι μεγάλο. Στο ρούχο, πάρα πολλά χρόνια γενιές έχει πραγματικά και είναι πραγματικά κρατάει ένα νεανικό ύφος και στο μαγαζί του που σήμερα είναι από τα πιο είναι μαγαζιά και ας είναι 40 χρόνια πριν το μαγαζί αυτό. Πανταζόνας λοιπόν και Τάσο, πρόσκειται σου ήρθαν τα κορίτσια που κερδίσανε στην τηλεόραση όπως και οι στα quiz που έχουμε. Μετά, εντάξει, προχωράμε γιατί έχω τα ονόματα, θα πω και κάποια στιγμή να ξέρετε κάτω. Πάμε στον
Γεια σου, Πάνος. Γεια σου, Πάνο μου. Γεια σου, Μαριλένα. Γεια σου, Μαριλένα. Και πάμε στον Μάικ. Ολλανδός. Στην Ολλανδία, μάλλον. Από την Ολλανδία μας λέει. Πολύ καλησπέρα στο Αστέρι του 80. Είσαι πάντα, λέει, μία απόλαυση. Καλησπέρα στην παρέα σου. Εδώ πάντα ξέρεις, Μάικ. Μάικ, από Ολλανδία. Να σε καλά, Μάικ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι σήμερα η καλεσμένη τιμή σε ένα και να γράψετε για την Αλεξάνδρα, ωραία λόγια, γιατί είναι μια κούκλα. Είναι μια, ένα ελληνικό ύφος ατόφιο, έτσι, ελληνίδας με το ύφος που έχει. Να τώρα όταν εξαμφθώ λίγο, το είχε μπασταρδέψει λίγο. Αλλά σήμερα... Με περίμενε εξαμφιά, τρίχα σκούρα. Έγινε με συγκρότηση, συγγνώμη. Τι λεπιά είναι αυτή τώρα. Άρθει η κυρία Αλεξάνδρα Ζαχροπούλου, μου λέει, εγώ δεν κατάλαβα, λέω, το μαλλί μου. Δεν θέλω εσένα, λέει, το μαλλί σου θέλω. Τι να κάνω. Ωραία, λοιπόν, Τάσο, Νικολάου, Ηλία και πάμε στην Μαριλία Θανασοπούλου. Μαριλία μου, να διαβάσουμε. Καλησπέρα σας, καλή εκπομπή. Γεια σου, Μαριλία μου. Ευχαριστώ. Και πάμε στον Ηλίας Πανός. Α, οκ, okay. Εγώ το πέρασα γιατί είχε το... Ναι, έχεις δίκιο, το Τάσο. Ηλία, καλησπέρα σας. Για καλή Ηλία, εκπομπή σας. Από Νέα Σμύρνη. Πολύ ωραία. Γεια και πάμε Ηλία. Μετά στην... ότι είναι γεια σου, Δέσποινα. Λοιπόν, ωραία. Νίκος Σεράς. Ναι. Σεράς. Ωραία, ναι, Νίκος Σεράς, σωστά. Γεια σου, Ηλία, με την όμορφη παρέα σου. Γεια σου, Νίκο, με τα ωραία μαγαζιά σου και στην Εύβοια. Έτσι. Μπράβο. Και πάμε στο Τζον. Πάμε στο Τζον και πάμε. Γεια σου, Τζον. Πώς, Ζέρας. Ζέρας. Τα φιλιά μου από Πάτρα. Γεια σου, Τζον. Να είσαι καλά. Και πάμε στην Γογό από την Πρέβεζα που έρθει. Και ένα σχόλιο. Και ένα σχόλιο πριν σας αφήσω, Ηλία, έτσι σε θέλω, πάντα δίπλα σου όμορφες γυναίκες. Καλή συνέχεια. Εσύ είσαι ιδιαίτερη, γι' αυτό τα λες αυτά. Επειδή γνωριζόμαστε, επειδή ξέρεις πως χάσεις το προβληματορείο, γιατί είσαι εσύ μάγισσα. Είσαι καλό παιδί, Γεωργία. Και εγώ τα καλά παιδιά δεν τα ξεχνάω ποτέ. Είσαι πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Πάμε στην Δέσποινα. Δέσποινα. Γιώργο Ακοπού. Η Δέσποινα. Καλησπέρα, καλή εκπομπή. Η Δέσποινα μου, καλά που είπες. Άκου, γιατί είπα την κυρία Βάσο από τη Τσακαλιάρη. Η Δέσποινα είναι αρχηγός. Με αρχηγό τη μαμά τώρα, γιατί μας έφυγε ο Θεός χωρίς την άλλη. Κοίτα τους άνθρωπους που έχετε πει τη Τσακαλιάρη. Ο Βασίλης Γεωργοκόπουλος. Έχω κάνει σχόλια Δέσποινα και θέλω να σε επικράνω τώρα. Κυρία Βάσο εκεί. Η Δανάη που είδα προθέσει εκεί, ο Θανάσης. Αλλά καλά που το βρει κουβέντα. Δέσποινα για σένα που βεντιάζαν προθέσει. Για την αδερφή σου. Έτσι. Έχει ένα πολύ δυναμικό γιο. Θα καταλάβεις τι εννοώ. Λοιπόν, και πάμε. Καλησπέρα. Γεια σου, Δεσποινά μου. Λοιπόν, πάμε Γιώργος, πάμε Θανάσης, πάμε Νάντια, Παναγιώτης και πάμε στο Μάριο που λέει από την Αγγλία. Ηλία, είσαι όσο αισθάνεσαι. Ναι, έτσι. Καλά, δε, εγώ πάντα σε ηλικία. Έχω ξαναπεί παιδιά ηλικίες, πώς θεωρώ. Σας μιλάω ειλικρινά. Εγώ έχω χτυπήσει και δεν είμαι κανένα μικρό παιδάκι. Αλλά σε ένα πράγμα. Τρεις είναι ηλικίες μας. Αυτοί που γεννηθήκαμε χρονολογικά. Αυτό που νιώθουμε και αυτό που φαινόμαστε. Και μερικοί άνθρωποι έχουν ταυτίσει να φαίνονται πιο παιδιά από αυτό που έχουν γεννηθεί και μερικοί να έχουν γεννηθεί πολύ νέοι και να φαίνονται σαν γέροι και γριές. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, αυτές τις τρεις διαφορετικές ηλικίες. Εγώ σας εύχομαι να έχετε πρώτα αυτό που αισθάνεστε είναι η πρώτη σας ηλικία, κατά τη γνώμη μου. Δεύτερη, αυτό που φαίνεστε και τελευταία, αυτό που είστε. Αν το φιλοσοφήσετε, θα καταλάβετε πως γιατί κάτι φορές βλέπουμε ένα 20χρονο παιδί που και όλοι μπορεί να τον περάσει αυτό και είναι σαν γέρος και σαν γριά μία 20 και βλέπει μία μεγαλύτερη και φαίνεται σαν κορίτσι. Γιατί έχει τέτοια σούη και τέτοια δυναμική που λέω δεν παίζεται αυτή η γυναίκα την 50, αυτή είναι 30-25. Λοιπόν, ένα σχόλιο κυρία Αλεξάνδρα πάνω σε αυτό. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο ότι οι άνθρωποι γενικά δεν έχουμε γεννηθεί για να γυρνάμε. Για σας, οπότε. Μέσα μας έχουμε πάντα αυτό το συνέστημα, ώστε να θέλουμε να είμαστε παιδιά. Αλλά εσύ είσαι 17-18, πώς είσαι, είσαι τελείως παιδί, εσύ είσαι που είσαι τόσο μικρό. Παιδιά, έτσι, το λέω. Μ' αρέσει πολύ αυτή η ηλικία, τι να πω. Άλλαξες κάτι όμως. Εγώ διανύω πάντα τη δεκαετία του 18, τέλος. Δεν μεγαλώνω άλλο. Τέλειο. Άλλαξες κάτι. Κι όμως, εσύ, όταν είμαστε 18, εγώ που είμαι μεγάλος, είσαι μικρή, το έλεγα. Που θα μεγαλώσουν προς τα παιδικά, όσο προχωράς, τόσο λες να μην προς τα πίσω. Έτσι, ακριβώς. Πώς είναι η ζήλια του άτομου. Συνήθως όταν είμαστε μικρά θέλουμε να μεγαλώνουμε και όταν είμαστε μεγάλοι θέλουμε να μικρύνουμε. Οπότε, σωστά. Λοιπόν, Shock Web TV σήμερα λοιπόν εδώ, Αλεξάνδρα Ζαχαροπούλου, ένα γλυκύτατο παιδί, μια γλυκύτατη γυναίκα, ένα καλό παιδί, μια κυρία στην συνέπειά της.
Μου έκανε εντύπωση και άλλα παιδιά τα συνεπείς αυτά που γνώρισα πρόσφατα. Αλλά αυτό που συνέβαινε, ούτε μία μέρα να καθυστερεί σε κάτι που παγώσαμε σαν δουλειά. Τα κάνουμε όμως, να το ξέρεις. Τα κάνουμε. Να το ξέρεις. Τα κάνουμε. Επειδή... πολλά μου, τα χρωστάς. Ακριβώς. Δεν πρόκειται δηλαδή επειδή έτσι. Κάπου που έπρεπε να γίνει έτσι. Πρέπει να συνεργαστούμε οπωσδήποτε στο θέατρο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα κάνουμε. Έτσι. Γιατί ετοιμάζαμε ένα παιδικό και το φοβερό το Κολοκοντρώνη, το έχω καμάρει ένα φοβερό έργο. Πριν αρχίσουν οι παιδιά μου, παίρνει ένα πολύ σημαντικό άνθρωπο. Δεν ακούτε το όνομά του, μου κάνει Ηλία. Έχω ένα τριετή, ήταν αυτό το έργο που έγραψε. Λέω Μιχάλη, μου να είσαι καλά. Ηλία, τι είναι αυτό, τέλειωσα το βιβλίο σήμερα. Ένα πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχει κρατήσει το τέτοιο. Το βιβλίο του Κολοκοντρώνη δεν το έχω κρατήσει, θα μου το δώσει. Αυτό είναι δικό σου. Θα βιαστούν στη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Πάμε στην Άντια. Τι. Πανταλιών. Η Νάντια. Τι μου θυμίζει η Νάντια. Τι κουκλιά όμορφα. Πάντα μια μάγισσα, μια ωραία. Έχω τελικά ωραίου και ωραίε. Ωραίε γυναίκε και ωραίου άντρε. Εγώ φάνε εδώ. Και καλά παιδιά. Είχε ένα μαγαζί, το μεγαλύτερο μαγαζί από εκεί. Αντρικό ντύσιμο. Δεν περισσότερο το μαγαζί. Ήταν το πρώτο μαγαζί σε όλη την περιοχή. Αυτή τη γυναίκα με βοήθησε πάρα πολύ. Εγώ όμω ανταπέδωσα όσο μπορούσα στη τηλεόραση, μου δίνε ρούχα και τα κρατούσα όσο μπορούσα περισσότερο να τη κάνω σχολεία. Ήταν μάγισσα και ξέρετε, πετά στο νοτάδο. Δηλαδή, όταν μου δώσει εσύ μια μέρα π.χ. με τον Άρτη, ένα πουλήσει, τι λέω, θα σου κάνω, την ίσω ένα πουλήσει, ένα κομμωτήρι. Να κάνει κάτι, ένα θέσμα. Και τώρα μπορούμε. Άκου. Ναι. Αμέ. Άμα θε και να προσφέρω, το σκεφτούμε. Δεν το είχαμε ετοιμάσει τίποτα. Δεν το έχουμε ετοιμάσει. Κάνω ό,τι μπορώ να τα αποδώσω, Αλεξάνδρα μου, γιατί ξέρω πώ είναι η δουλειά σου. Και προσπαθώ αυτά που δίνω να έχω κάνει 50 σχόλια. Οπότε, όποια του δώσω μετά στο κάτω-κάτω, πέρα από αυτού που θα κερδίσω και δω μια κούρη, εγώ πήγαινε στην Αλεξάνδρα να τσαντήσει. Να ξέρω ότι έχω ανταποδώσει τόσο. Που χαλάει που δίνει το δώρο. Ναι, λοιπόν, ναι. Ό,τι θες θα τα πούμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν κουκλάρα και πάει η Μέρη. Γεια σου Μέρη, πάει Εμμανουέλα. Πάμε ο Θάνος. Συγγνώμη, Εμμανουήλ. Συγγνώμη, σου ζητώ συγγνώμη. Συγγνώμη, σε κάναμε λίγο, αλλά okay. Και μπορεί να έχω επηρεαστεί εγώ από το έργο που ήταν λίγο και λίγο γυμνό. Είναι τόσο μικρή η Αλεξάνδρα που δεν μπορεί να ξέρει. Αλλά εγώ θυμάμαι τα έργα εκείνα, Μανουέλα, νούμερο 1, 2, 3. Δεν έχω επηρεαστεί από εκείνα και δεν τα βλέπω. Λοιπόν, πάμε στο Θάνο και πάμε στον Γιώργο. Γιώργος, πάμε Ζαφύρη. Ζαφύρη, Σελένη και πάμε Ζαφύρη. Ελένη Βασίλης. Λοιπόν, το Στάρς, παιδιά, ένα ωραίο κέντρο θυμήθηκα το φίλο μου, τον Ζαφύρη. Ο Ζαφύρης έχει ανεβάσει εκεί στο, προς το Πουνάου, Μπουρνάζει πιο πάνω εκεί στο Δέκλερη πλατεία. Έχει ανεβάσει, λέω. Έχει ξεκινήσει ένα κέντρο. Ο Βαδάρος πολύ δυνατός τραγουδιστής, δεν τον είχα δει, τον είδα προχθές. Και έφυγε πάνω μια φοβερή τραγουδίστρια. Ξεχνά το κορίτσι τα άλλα. Τα τρία και ένα γούρ που ήταν πάρα πολύ ωραία. Κάνω μόνο για αυτούς τους δύο σχόλια. Λοιπόν, πάμε. Τέλεια, λοιπόν. Ελένη. Γεια σου, Ελένη. Καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε στην. Τι λέει εδώ, άλλη. Ακρίτη. Ωραία. Και πάμε Ηλίας, Ηλίας. Οπα. Τι είναι αυτό. Καλησπέρα, Ηλία. Όχι, είστε τέλεια. Είστε τέλειοι. Η Αλεξάνδρα λέει. Τι λέει. Η αφόρητα όμορφη. Αφόρητα όμορφη. Αλλά γράψει κεφαλαία, ρε γαμώ τώρα. Να γράφετε κεφαλαία, δεν βλέπουμε τίποτα. Λοιπόν, αν και θα ήθελα να την έλεπα και στην προηγούμενη απόχρωση. Ναι, ήταν Ηλία. Ναι, ήταν. Ήταν λίγο, ναι, ήταν. Ξανθιά. Ήταν ξανθιά, ναι. Και σε εκείνη την απόχρωση δεν παίζονταν. Δεν παίζεται όμως και εδώ. Λοιπόν, και πάμε. Αγγελική, Κορμά. Καλησπέρα, Λιάκο. Γεια σου, Αγγελική μου. Και πάμε στην. Τι λέει εκεί πέρα. Μίχα. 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 Ωραία. Βασίλη. Γεια σου, Βασίλη. Και πάμε στην. Να, πάλι Μίχα. Μισό λεπτό, Μίχα, γιατί σου πειράξαμε κάτι. Όπου δεν μπορεί να κάνει σχολεία. Μίχα Ισμάν. Καλησπέρα, τι κάνετε. Τι είχα, γεια σου, Μίχα μου, και είχα κάτι ωραία σχόλια. Ένα βρυγούρνο κυνήγα έναν. Πε το να. Κυνήγαγε έναν κυνηγό και τον σκότωσε. Ο κυνηγός πήγε να κυνηγήσει αγριογούρνο και το αγριογούρνο σκότωσε τον κυνηγό. Ξαναγίνει αυτό. Δεν σχολιάζω γιατί είναι τραγικό. Λέμε κάτι το τραγικό μέσα από γέλιο. Είναι φοβερό. Πάντως, παιδιά, κάτι για τους φιλόσοφους. Κάτι για τις φιλοσοφικές εταιρείες. Πάνε και γεμίζουν τα χωριά λύκους και διάφορα και φοβούνται, κλαίνε ψεύτικα δάκρυα όταν ξαφνικά πάνε και κατασπαράζουν το ανθρώπων τις περιουσίες ή τα πρόβατα και βλέπεις έναν λύκο, φυσικά να το σκοτώσεις. Ξαφνικά θα έρθει στη δουλειά σου και θα σου σπάσει τι έχεις εσύ, μαγαζί, και σου κάνει κακό. Και αν τον πετύχεις και δεν του κάνεις κακό. Δεν το κατάλαβε, παιδιά, αυτό πώς παίζεται αυτό η φιλοσοφία μας. Ότι δεν πειράζει, αν τα κακόμοιρα τα ζωάκια εκεί πάνε. Ωραία. Τα ζώα αυτά πάνε και τρώνε 100 πρόβατα. Ένας λύκος, ο οποίος είναι όπως οι τίγρες, παιδιά, ο λύκος είναι κάπου κοντά.
Ενώ τα άλλα, ο λιοντάρι δεν σε πειράζει αν έχει φάει. Η τίγρηση λιμώνει και ο άνθρωπος που κατασπαράζει τον άλλον και ας μην τον έχει πειράξει κανείς. Θέλει να βλέπει αίμα. Λοιπόν, και ο λύκος είναι κοντά. Πάει, δεν βουτάει ένα πρόβατο να φύγει. Μπαίνει και σφάει, κάνει λαγκωνιές και σκοτώνονται 100 πρόβατα. Λοιπόν, αυτούς το σκοτώνει, μετά δεν το σκοτώνει ο λύκος. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ. Τι είναι, ρε Αλεξάνδρα, σε κουράζει να κάνεις σχολιά. Γεια σου, Βαγγέλη. Και αυτά πάμε στον Μάριο, ναι. Περίμενε, εδώ. Ηλία. Βρήκα. Ηλία, σήμερα βρήκα σε βίντεο κλαμπ στο Λονδίνο, Ελληνίδα ιδιοκτήτη. Έλληνα ιδιοκτήτη. Α. Το Ρόκι Ράμπο. Ούτε Ρόκι το Ράμπο, ένα έργο που είχα γράψει. Τι μου δίνει. Α, και ρώτησα, λέει, αν το πουλάει. Ούτε Ρόκι, ούτε Ράμπο, έρχονται οι Βλαχοκράμπο. Είχε βγει τότε, Μάρια μου, το Ράμπο και βγήκε το Ρόκι. Και λέω, πώς να το κροέψω εγώ. Ούτε Ρόκι, ούτε Ράμπο, έρχονται οι Βλαχοκράμπο. Ένα ωραίο, τον μιλωτό, έχει γέλιο. Λοιπόν, και πάμε στον. Γεια σου, Ελευθερία. Συγγνώμη, Αλεξάνδρα. Εάν μην το ζητά να το. Μαρία μου, μην το ζητάς αν πρόκειται για αυτό, ακόμη και στο στείλω εγώ. Να κάνουμε τη διγραφή, να στο στείλω. Τα έχω αυτά τα αρχεία. Λοιπόν, Ελευθερία, γεια σου, Ελευθερία. Γεια σου, Τάκη. Όχι, Τόνις λέει. Τόνις μου φαίνεται, ναι. Ωραία. Και πάμε στο Μάριο και λέει, δίνει ελληνικές ταινίες. Για πάμε, διαβάζουμε, κυρία Αλεξάνδρα. Δίνει ελληνικές ταινίες. Πολλές. Πολλές λέει αυτός. Ο κύριος λέει Θόδωρος, όπως τον λένε, μέχρι τον Άγιο. Πρεβέζει με τον Καραγιώργη είχε. Ήταν του Κολάτου αυτό το έργο. Όχι του Σπύρτου Καρατζαφέρα, είχε Πρεβέζει. Βέβαια το έκανε του Κολάτου, σκέσεις. Για να κάνει εδώ χαιρετισμού, φίλε Μάριο του Κυρθόρου. Λοιπόν, Πέτρος, πάει Πέτρος και πάει Γιώτα. Και πάμε στον Τάσο και πάμε στον Τάσο Σταυρόπουλο. Καλησπέρα, φιλαράκι. Γεια σου, Τάσο μου. Και πάμε στον ελληνικά κεφαλαία, ρε Κώστα. Ρε Κώστα, όμορφες. Καλησπέρα, Ηλία μου, σε σένα και στην γλυκιά παρέα σου, θαυμαστή σου, μεγάλος, δεκαετία 80, φυλακές ανηλίκων και πολλά φιλιά και από Μπρατισλάβα. Αλλά, κοίτα, πώς θα μου κεφαλαία όταν ξαναγράψεις, να σε καλά και να περνάς καλά. Πέτρος, ο Πέτρος, Πέτρος, πνευματικός άνθρωπος. Καλησπέρα, Ηλία μου, παρέα σου. Καλησπέρα. Γεια σου, Πέτρο μου, ο Γεωργίου Κουράκης και... Έχει πάρει, ναι, καλά κάνεις, Πέτρο μου, και φροντιστήρια υπογραφή σου εκεί στο Περιστέρι, έτσι. Και πάμε, Θάνος, γεια σου, Θάνο, γεια σου, Παπα, γεια σου, Κώστα, γεια σου, Κώστα, δεύτερο, από κάτω, έτσι. Και πάμε στην Αγγέλη Κορμά. Όχι, πες μου, Ηλία, τι σου θυμίζω εγώ, χαχα, για όλες, λες, γειτονάκια μου. Α, Αγγελική μου, εντάξει, εντάξει, η στάρ της γειτονιάς. Γειτονισά. Την Αγγελική, πες μου, τι σου θυμίζω εγώ. Ρε Αγγελική, φοβερή είσαι. Λοιπόν, και τώρα είσαι ακόμη, εντάξει, προς Θεού. Λοιπόν, οπότε, λοιπόν, πάμε στην Λίνη, λέει. Φυρίγκου, ναι. Καλησπέρα από Μυτιλίνη. Γεια σου, Ειρήνη μου. Να είσαι καλά, Ειρήνη μου. Χαιρόμαστε να βλέπουν από όλο τον κόσμο και από όλη την Ελλάδα, παντού. Ενώ ο Νίκος... Χριστοφορίδης, καλησπέρα. Γεια σου, Νίκο μου. Γεια σου, Νικόλαος. Γεια σου, Δήμητρα. Γεια σου, Νίκο, Ντίνο. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Κατερίνα. Διαβάζουμε, παιδιά. Όποιος δεν γράψει, γράφει κάτι, θα γράφουμε. Διαβάζουμε μόνο. Η Κατερίνα, η Κατερίνα. Κατερίνα. Αγαπημένη μου φίλη. Ναι. Την αγαπώ πολύ. Μπράβο. Μπράβο. Γεια σου, Κατερίνα, να είσαι καλά. Και ο Ντίνος. Πολλά φιλιά από Θεσσαλονίκη. Ωραία. Νίκος Χριστοφορίδης. Α, Νίκος, γεια σου, Νίκο. Γεια σου, Νίκο. Και γράφει κι άλλα. Ενώ ο Ντίνος, να ο Ντίνος. Που είπα πριν, εκείνο τον Ντίνο είδα. Και τον είχα πει να βράδυ, Νίκο, και από τότε προσέχω τον Τίνο. Πάμε. Τι λέει. Καλησπέρα, Θείε. Φιλιά στο αστέρι της νύχτας. Mm-hmm. Είναι αστέρι, αλλά δεν είναι της νύχτας. Είναι της μέρας. Είναι μια θεά της νύχτας, εντάξει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Τίνο μου. Τα φιλιά μου, λέει, από Κρήτη, με αγάπη, Ντίνος Κασουδάκη. Να είσαι καλά, Τίνο μου. Δεν είναι Τίνο, ξέρεις, έτσι μου λέει. Α, ναι, χαρά. Ωραίο. Μια μαντινάδα θέλουμε. Καλά λέει, καλά λέει, Αλεξάνδρα. Λοιπόν, η γνώμη την οποία δεν είναι αστέρι τη νύχτα είναι αστέρι τη μέρα και τη νύχτα με την έννοια το ότι είσαι αναπαύλο. Σαν δουλειά είναι το κομμωτήριο το οποίο είναι αυτό. Τι συμβάτη που είμαστε. Είναι ποινίου 109 στα Νολιώσια, Χέρ Μέιλ Ζαχαροπούλου λέγεται. Ωραία. Φέρνει το όνομά σου δηλαδή, έτσι. Το όνομά μου. Εντάξει, μπράβο, Αλεξάνδρα. Ωραία. Και έχει κάνει και είπε και. Και νύχια και μαλλιά και μακιγιάζ και αποτρικώσει. Τα πάντα, έτσι. Μπράβο, και για γυναίκες και για άντρες. Να σου πω, ρε Αλεξάνδρα, πόσο καιρό τώρα. Τώρα το έχω εκεί 3,5 χρόνια. 3,5 χρόνια.
Και πας καλά, έτσι. Καλά, συνέχεια. Μπράβο. Τώρα πες μου τώρα κάτι πάνω σε αυτό που είπες, που ας με κοιτάς πως θα με σε χάνουμε σαν εικόνα. Παίρνουν κάτι το αποτρίχο, εσείς. Άντρες, τι και τι κάνεις. Οι άντρες. Επειδή σε αυτό είμαι λίγο μεταξύς, είμαι λίγο αβρίκος. Πες μου τι και τι. Και καλά κάνετε, και εγώ λίγο παλιό ναρκωνήμα, αλλά πολλοί άντρες κάνουν αποτρίχωση στο πρόσωπο. Εδώ, σε αυτή τη σημεία, γιατί αυτό είναι το πρόσωπο. Ωραία, κοίταξε, δεν βάζω την μπροστά. Αυτό εννοεί την ιστορία. Ναι, επίσης στα χέρια, στα πόδια, ποδοσφαιριστές που μας έρχονται. Βέβαια. Και οι ποδοσφαιριστές, μάλιστα, ούτε στα χέρια ούτε στα πόδια πρέπει να έχουν τρέχει. Να μην έχουν. Όχι, όχι. Όταν και γενικά σε κανένα άθλημα. Είτε είναι πάλι, είτε είναι γιατί? Οτιδήποτε. Γιατί δεν ξέρω, τραβιούνται, τρίβονται, δεν ξέρω τι. Και... Μας πονάνε, μην πάει κανείς και τις τραβήσει. Κανονικά, ναι, δεν κάνει. Τις τραβάει. Είναι πιο καλά. Είναι και πώς... για θέμα υγιεινής πλέον το κάνουν οι άντρες. Έτσι, δεν το κάνουμε μόνο γι' αυτό. Αλλά ξέρεις και οι τρίτες χρειάζονται. Πάντα. Στο σώμα. Στο σώμα είναι, δεν είναι τυχαίο εκεί που έχει ο καθένας μας. Έτσι. Μόλις κάτι έχει πολλούς άλλους. Δηλαδή, έχουν πολύ για. Ναι. Περισσότερο τι κάνουν. Δηλαδή, κουρέματα. Όχι, εντάξει αυτό. Όχι, λέω με την ίδια αποτύπωση. Σωστά. Λοιπόν, βγάζουν φρύδι. Άντρες. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό των αντρών που έχω εγώ στο κομμωτήριο, οι οποίοι κάνουν αποτρίχωση το φρύδι. Είναι αρέα. Ναι. Το φρύδι το βάζουν τελείως. Όχι τελείως, αλλά το καθαρίζουν. Εδώ τα σημεία δηλαδή που. Ναι. Ωραία. Βέβαια το κάνουμε τόσο φυσικά που δεν φαίνεται. Είναι ανώμορφο. Ναι, είναι όμορφο. Αυτό, να μην στον άντρα. Να φαίνεται αντρικό. Όχι. Τώρα πρέπει να κάνω λίγο έτσι. Να σου πω τώρα κάτι άλλο. Να το φτιάξουμε. Πες μου κάτι. Και μετά πάμε σε πόδια καλύτερα ή χέρια από τρίχος. Ή όταν είναι, τα κάνει και τα δύο. Γιατί δεν μπορεί να αφήσει τρίχος εδώ και να έχει. Έτσι. Αυτό. Συνήθως είναι άντρες που αθλούνται. Είτε ερασιτεχνικά είτε. Το κάνουν επαγγελματικά. Και θέλουν το πόδι σου αφήνει τώρα και μπορεί πόδι, και ξέρει. Ναι. Βοηθάει και... πολύ, μάλλον. Έτσι. Και οι επαγγελματίε όταν είναι και του παίρνει και μια τηλεόραση να έχουν να γράφουν και ωραία. Και αυτό. Βέβαια, τώρα ο άλλο με την τρίχα κάγκελο που να πάει στην τηλεόραση. Λογικό. Εντάξει, είμαι λίγο πίσω από αυτά, παιδιά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να. Θα συμφωνήσω μαζί σου, αν και δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε εδώ τι λέει, Ραξανάλη. Λοιπόν, Άλκης, ο Άλκη. Ο Φαντόμ. Γεια σου. Λιάκο. Λιάκο. Γεια σου, Άλκη μου. Και γράφει κεφαλαία στο νόμο, ρωτάτε. Ρε Νίκο μου, το έχω πει. Α, είναι άλλο. Ο Πάπης Καραμπέτης. Γεια σου, Μπάμπη. Γεια σου, φιλία. Και πάμε στο Νίκολα. Ιβάνοβα. Ιβάνοβα. Όχι, άντε. Νικόλα Ιβάνοβα. Καλησπέρα σα από τα Χανιά. Γεια σου, Νικόλα. Και πάμε στον Τάσο. Να σου πω κάτι. Σου είπα ότι η μαμά μου είναι από τα Χανιά. Να σου πω, ρε Αλεξάνδρα. Να έρθω και εδώ. Όχι. Εκεί, μπράβο σου. Καλά, έκανε. Καλά, και μπράβο. Να έχει μπράβο σου. Okay. Πει να βγει έξω. Σωστό το παρέτσι. Λοιπόν, η μανούλα σου, πώ τη λένε. Φιλιπάκι. Όχι, παιδί μου, το επίθετο. Πώ τη λένε, τη μανούλα σου, Ελόη. Α, γιατί είπα ότι είναι από τα Χανιά. Ναι, είναι καλά. Χανιά Δονσιάκη. Λοιπόν, παίρνει το μικρό τη. Σταματία. Να είναι. Σταματία, ναι. Όπω το ιδέα μου με τη μάνα. Σταμούδα τη λέμε στο πρωί, ξέρετε. Σταματία να μετά, αλλά τι. Μεταφέρεται μετά και λένε. Ξεσχολιάται καλό τη σταματία. Εμεί λίγο σταμούλα. Το έχουμε γυρίσει λίγο. Η γιαγιά ήταν σταματική. Ναι. Η προγιαγιά ήταν σταματία. Τώρα βγήκε σταματίνα. Πόσα παιδιά έχει η σταματίνα. Η μαμά μου. Τρία. Τρία να σου έτσι είναι καλά. Έτσι. Γιατί είναι τα άλλα, τι είναι, αγόρι. Έχω μία αδελφή μεγαλύτερη, ωραία. Τη Μέρη, και έναν αδελφό μικρότερο, το Θήμιο. Ωραία, Θήμιο και Μέρη να είναι καλά και η κυρία Σταματίνα σου είναι καλά τα παιδιά. Και πάμε, πάμε στον. Τάσο Μέρη, η αδελφή μου. Μα τι κούκλα η Αλεξάνδρα, γράφει πολύ στην κάμερα. Μισό λεπτό, Μέρη. Εύχομαι επιτυχίες. Ωραίο, πολύ ωραία. Μόλις την κάνω και κοίταξε τώρα. Δεν σε έκανε παιδιά το γράφω. Την ώρα εμείς που τη κάναμε σχόλιο, έγραφε η γυναίκα. Και τη διαβάσαμε αμέσως. Φοβερό. Και πάμε στον, στην Κατερίνα. Στην Κατερίνα Κατερινάκη. Καλησπέρα, Ηλία μου. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα σου. Είναι φίλη σου. Είμαι φίλη σου. Σ' αγαπώ πολύ. Να σε καλά, Κατερίνα μου. Να σε καλά. Α, είμαι φίλη σου, μάλλον θέλει να γράψει. Είναι φίλη μου. Ναι, αλλά μήπως είναι καλό να σου πω κάτι. Μήπως όμως έχουμε και καμιά Κατερίνα Κατερινάκη και είναι φίλη σου αυτή. Αυτή και είναι η κολλητή μου. Αυτή τη γνωρίζει, έτσι. Ναι, βέβαια, βέβαια. Αν δεν γνωρίζω εγώ τη φίλη μου. Λάκι, ωραία. Αν και πρέπει να τη δω, πρέπει να τη δω. Πρέπει να την κρίνω. Περίμενε, γιατί. Έτσι, έτσι. Και καμιά μέρα να έρθει μαζί. Να τη δω. Περίμενε όλη. Πάνω στη φωτογραφία. Έχει. Ωραία, η κούκλα είναι. Πανέμορφη. Ακού τι έχει. Έχει ένα ύφο λίγο. Πάει λίγο εξωτικό. Πάει λίγο στη και κάτω Αραβία. Έτσι. Κάτι με ξέρει και Βραζιλιά να πάει. Έχει πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Μπράβο της. Μπράβο, Κατερίνα. Να είσαι καλά.
Λοιπόν, και πάμε στον... Τα δύο αγαπημένα μου σχόλια ήταν δίπλα-δίπλα. Η αδελφή μου, πάνω-πάνω. Με την αδελφή σου, φυσικά, φυσικά. Και πάμε στην Χρήστο. Χρήστος, γεια σου Χρήστο. Αλεξανδρός. Αλέξανδρος. Ωραία, και πάμε στην Κατερίνα. Κατερινάκη. Φίλοι μου, σε αγαπώ πολύ, σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Χαίρι, περίμενε σου όρτα, Κατερίνα. Στα πρώτα σου βήματα. Πολύ ωραία, Κατερίνα. Είστε πολύ κολλητές, ε. Ναι, ναι. Πολύ. Από μικρές. Από μικρά παιδιά είστε. Δηλαδή δεν είναι φιλία τώρα τελευταία. Είναι... Όχι, όχι, είμαστε από το γυμνάσιο. Σας δένουν πράγματα, λοιπόν. Γιατί ξέρεις, κάποιον άνθρωπο τον κάνουν παρέα. Αυτούς τους καιρούς η φιλία δεν είναι εύκολη, Αλεξάνδρα. Λίγα είναι οι άνθρωποι που έχουν αποδείξει ότι αξίζουν. Λέμε φίλοι, φίλοι, φίλοι. Αλλά λίγοι είναι οι εκλεκτοί που στα δύσκολα είναι. Σίγουρα οι καλές φιλίες κρατάνε όταν είσαι καλά παιδιά και οι δύο. Σωστό, έχεις δίκιο. Οπότε αυτό πάντα να το κρατάμε στο μυαλό μας, ότι θα πρέπει να είμαστε δεμένοι, αλλά να είμαστε και καλά παιδιά, γιατί αλλιώς δεμένοι. Σωστά. Και ξέρεις αυτό που είναι από τα χαρακτηριστικά των φίλων, αυτό που έχω χαρεί εγώ τους δύο τρεις εκλεκτούς που έχω, είναι πολλούς άνθρωπους φίλους, αλλά δύο-τρεις που λέω ότι είναι όχι μόνο σε πονάει. Στις δύσκολες τιμές που στέκεται για τη δίκαιη θεολογία σου, και κάτι άλλο. Να μην σε ζηλεύει και να χαίρεται με την επιτυχία σου. Από τα όπλα εκείνα της φιλίας είναι. Στα δύσκολα και όχι μπλα μπλα, γιατί έχουμε ακούμε ακόμα στα δυτικά μας. Ξέρεις κάτι, μη συνειάρει, αγάπη μου, και τελικά τι είναι στα δύσκολα, είναι λαμόγια. Μην εκτιμάτε παρά μόνο την πράξη. Το έχω ξαναπεί και το κάνω κάθε βράδυ όταν κάνω εκπομπές. Η πράξη είναι από τα ιδιωτικά σας μέρη της φιλίας σας, είναι στα δύσκολα, στην πράξη πώς φέρνεται κανείς. Που έχει στα λόγια. Στα λόγια. Έχουμε ακούσει ουρανούς, κάστρα και τέτοια, δεν λέει τίποτα. Λοιπόν, προχωράμε. Για την Κατερίνα, πάμε στην. Δήμητρα Ζωρά. Δήμητρα Ζωρά. Γεια σας, παιδιά. Οκ, okay, ωραία και η κοπέλα, αλλά ο Ηλίας είναι το αστέρι της εκπομπής. Τα φιλιά μου, φίλε μου. Εννοείται αυτό. Δεν μπορώ να συγκριθώ μία γυναίκα. Πάντα χαίρομαι όποια και είναι δίπλα μου να είναι κούκλα, να είναι ωραία. Είναι ένα ευγενικό παιδί που κάνει από τα πρώτα βήματα έτσι, θα κάνουν κι άλλες εκπομπές εδώ, γιατί θα ξέρω ότι της αρέσει και θα είναι ωραίο. Αλλά τι, εντάξει, εγώ έχω μια εμπειρία τηλεόρασης και νιώθω ότι τα καλά λόγια θα είναι σήμερα για την καλεσμένη. Και δεν το λέω μόνο για την Αλεξάνδρα. Όποιον να έχω καλή, και άντρα να είχα, τα ίδια θα έλεγα. Αλλά να είσαι καλά, Δημητρά μου, σε ευχαριστώ πολύ. Και πάμε στον Τίνο και λέει. Όχι, συγγνώμη, είναι μετά τη Δώρα. Τη Δήμητρα. Δήμητρα, Ζώρα, και πάμε στον Τίνο που λέει. Χίλιες... Κασουδάκης, και αυτός κριτικός. Χίλιες φορές. Αυτό που είπε να σου γράψει. Αυτό. Χίλιες φορές. Χίλιες φορές το σ' αγαπώ, σου το είπα με το βλέμμα, γιατί μπορεί τα χείλη μου να πεις πως λένε ψέμα. Πάρα πολύ ωραία. Με το βλέμμα παρά με το... Αυτό θα ήθελα να το γράψω μετά. Πολύ ωραία, ναι, θα είναι εκεί, δεν το κάνουμε. Θα είναι εκεί. Πολύ ωραία, Ντίνο μου. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ, λοιπόν. Πολύ ωραίο. Και μετά τον Ντίνο πάμε στον Νικόλα. Γεια σου, Νικόλα, και Γιάννης. Λοιπόν, και έρχομαστε λίγο τώρα εδώ, παιδιά, σε... διάφορα σχολιά και μπορούμε να κάνουμε την Αλεξάνδρα, γιατί δεν μπορούσαμε να υποτιμήσουμε τους τηλεθεατές. Για μένα, σε αυτή την εκπομπή, θεωρώ πως εσείς που γράφετε είστε πάνελ. Μεγάλο πάνελ. Συζητάμε. Μιλάξεις, έτσι. Λίγο ζεστά. Είσαι λίγο ζεστά. Αλλά ωραία. Ξέρεις, δεν μπορούσαμε να βάλουμε όμως και ψήφρα πολύ, γιατί έξω έχει μια, ένα κρύο, αλλά έχει μια κουφόβραση. Εκεί που νομίζουμε, ναι. Εκεί που νομίζουμε, αφού εγώ απόψε, άλλο φορούσα, ξεκίνησα με τον πόντι μου και λέω θα σκάσω. Και όμως η βραδιά ήταν για να φοράς κάτι περισσότερο. Και λέω ας είναι η τελευταία φορά, φοράμε και το μάνικα. Λοιπόν, πες μου τώρα, πάμε στη δουλειά σου. Mm-hmm. Θα πάμε πάλι λίγο εκεί. Να πάμε εκεί πρώτα, ναι. Σωστά. Πάμε μετά πρώτα. Από τον Νικόλο, μετά από τον Γιάννη, μετά από τον Δημήτρη. Πάμε στον Νικόλο Αλεξίου. Ναι, φυλακές ανήκων. Κεφαλαία ανήκω, δεν με βοηθάς από την Αγγλία. Ο Ντίνος, θα σου κι άλλο φαίνεται. Άγγελος είσαι αγάπη μου και αγγελικά κοιτάζεις. Ζάχαρη είναι τα λόγια σου όταν μου κουβεντιάζεις. Ωραία. Ωραία, τι καλό. Σας υπηρετικοί, τι ωραία και ευαίσθητα που λέτε. Έτσι. Ωραία. Και ξέρεις κάτι, αυτό που το έχουμε βρει, παιδιά. Δεν είναι σημασία, μπορεί και το λέτε. Πρέπει να έχεις το, είναι ωραία λόγια, είναι ευαίσθητα, πρέπει να νιώθεις. Θα το προκαλέσω λίγο. Ναι, ό,τι θες. Σε προκαλώ λοιπόν να γράψεις κάτι για το όνομα και το επίθετό μου. Η Αλεξάνδρα ή η Ζαχαροπούλα, να μην σε βάλω σε πολύ δύσκολο. Έγραψες κάτι με ζάχαρη. Να είναι λοιπόν μία ρήμα, όπως λέγεται, έτσι λέγεται αυτό, ομοιοκαταληξία, με Αλεξάνδρα και Ζαχαροπούλα. Αυτό κάτι. Ωραία. Βρες το κάτι, θα το φτιάξεις, δεν σε φοβάμαι. Ωραία, πάμε τώρα στον Νίκο. Μαρία. Μαρία, γεια σου Μαρία. Και να σε πάμε λίγο τώρα στη δουλίτσα σου. Ναι. Θέλω να πεις, Αλεξάνδρα.
Η δουλειά η δική σας είναι ένα επάγγελμα το οποίο δεν πέφτει ποτέ. Πιστεύω πως στις γυναίκες, μαλλιά, κομμωτήριο και σόρουχα είναι πάντα το μέλλον σαν δουλειές. Γιατί η γυναίκα προσέχει την εμφάνισή της και το άλλο που είπαμε, τα σόρουχα που είναι πραγματικά πάντα αυτή μια γυναίκα είναι ωραία. Πες μου τώρα, ξέρουν οι γυναίκες με την εμπειρία σου, έρχεται η άλλη και σου ζητάει κάτι. Ξέρει δηλαδή τι της πάει. Αν δεν τις έλεγες, μπορεί να ήταν και μότυπο το καθένας. Είσαι γενικά στην εμπειρία της ζωής, όπως έχεις δει τώρα τη δουλειά σου. Ξέρουν εσύ που λέγουν καλά. Ή λέει, εγώ θέλω έτσι και δεν τις πάει. Και λες να την φτιάξω εγώ καλύτερα. Και μπροστά σου παρακαλώ, είμαι σε τρώω το σίγουρα. Κάποιες σε πιο μεγάλη ηλικία γυναίκες έχουν κατασταλάξει στο στυλ τους. Γιατί έχουν αυτό το στυλ από μικρές, από... έχουν βρει τέλος πάντων τι τους πηγαίνει. Ναι. Αλλά υπάρχουν και άτομα τα οποία ακόμα δεν έχουν κατασταλάξει το στυλ. Ναι. Και εκεί, εκεί είναι αυτό που βάζουμε εμείς που μπορούμε να πούμε, όλη τη δημιουργία και τη φαντασία μας, γιατί πρέπει να φανταστούμε κάποιον το πώς θα βγει, ώστε να τον φτιάξουμε έτσι. Και εκεί είναι όλη η δημιουργία του κομμωτηρίου, το πιο ωραίο πράγμα. Να οδηγήσεις τον άλλον να είναι ωραία. Ακριβώς, ναι, να φανταστείς τον άλλον πώς θα είναι. Και εσένα πώς θα είσαι με μαλλιά. Σωστά, σωστά. Πες μου τώρα κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ και όποτε έβλεπα γυναίκα ή φίλη γνωστή μου, της έλεγα αρέσει. Πες μου τι ήταν αυτή η μόδα, η ανησυχία ακόμη τόσο πολύ που εσύ ξέρεις το θέμα της κομματικής. Δηλαδή, να είναι λες και τους έχεις βοητήξει και τους έχεις κόψει το μαλλί από πίσω, σαν το κεφάλι να πετάει καρούμπαλο πάνω και να είναι πίσω να τις βγει στο σβέρκο το μαλλί. Είναι φιλικό, είναι ωραίο να πέφτει μαλάκι. Πες μου αυτή την τρέλα που έχουν να μου εξηγήσει αν είναι καλό. Είναι καλό αυτό. Η αλήθεια είναι ότι σε κάποιες γυναίκες πάει, σε κάποιες άλλες όχι. Βέβαια, ξέρω, πάντα. Έτσι, έτσι κομμένα. Λέω, καλά. Το παρτό εδώ πίσω. Το παρτό τελείως. Και είναι σαν να είναι πεταμένο το κεφάλι πάνω από τα πίσω, σαν λάχανο. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Συνήθως τώρα το κάνουν έτσι οι γυναίκες και μετά μπροστά ρίχνουν έτσι πιο μακρύ. Το κάνουν δηλαδή ασύμμετρο. Μπροστά, ας πούμε, έτσι να φέρει. Πιο κοντό πίσω, πιο μακρύ μπροστά και φαίνεται λίγο κάπως. Αυτές τις μύτες είναι μια αλήθεια. Είναι ωραίο αυτό. Ναι, ναι, μ' αρέσει ναι, ναι, αυτό, αυτό το μπροστινό. Το πίσω όμως, την κοιτάς από πίσω, κορίτσια, τώρα βλέπω άντρα και γυναίκα. Αυτό ισχύει. Αυτή, η λέει. Αλήθεια είναι ότι στους περισσότερους άντρες κορίτσια αρέσει το μακρύ μαλλί. Μακρύ μαλλί. Και γι' αυτό και εγώ είμαι μία από τις κομμώτριες η οποία σκέφτομαι να κόψω το μαλλί της άλλης. Εννοώ ότι όχι να τους το κόψει αν το θέλει. Αλλά θα προτιμήσω στην άλλη να της πω να το καθαρίσουμε όπως πρέπει, παρά να το κόψουμε κοντά. Γιατί μου αρέσει πολύ το μακρύ μαλλί και εμένα. Είμαι φάνη. Σας αρέσει και εσύ, ναι. Είμαι φάνη. Είναι ωραία, έχει μια γοητεία τώρα. Είναι αλλιώς. Τώρα άλλο στυλ της γυναίκας, το μακρύ μαλλί. Και όπως λέει Αλεξάνδρα, εκείνο πάλι που με πήρε, πέρα από αυτό το πίσω που λέμε έτσι, εκείνο πάλι που είναι πολύ της μόδας και μπορεί να είναι πολύ θηλυκά και φοβερές γυναίκες που να το έχουν έτσι. Ένα αντρικό κόψιμο τελείως μπροστά, σαν άντρες. Εντάξει, ας ξεχωρίζουμε και σε μερικά πράγματα. Δηλαδή, ναι, αυτό συνήθως το κάνουν λίγο πιο μεγάλες ηλικίες, γιατί τους βολεύει πολύ, ξυπνάνε, βαριούνται να φτιάξουν μαλλιά και αυτά. Όχι πιο νέες. Οπότε, τώρα οι πιο νέες έχει φύγει λίγο από τη μόδα. Το κάνουν, το κάνουν γιατί έχουν βρει το στυλ τους και καλά. Αγοροκόλλησα στυλ. Αυτό. Ναι, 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 ναι. Δηλαδή κουστούμάκι, γραβατίτσα. Ναι, εκεί πάνε κι αλλού, πάει και το μυαλό όλο μετά. Και νομίζω πως όσο μπορούμε να κρατήσουμε το αρσενικό ή το θηλυκό, γιατί δεν είναι θέμα ομορφιάς, παιδιά. Μια ωραία γυναίκα, ένας άντρας, δεν λέει τίποτα. Αυτό που πάει να εκλείψει είναι τα φύλλα. Σε λίγο θα έχουμε παρσαρδεμένα αρσενικοθήλυκα. Και δεν προχωράει η ζωή έτσι. Δεν το λέω να κάνουμε ούτε να κατηγορήσουμε τι κάνει ο καθένας στα προσωπικά του και τέτοια. Ας μείνουν τα φύλλα. Είναι μεγάλο πράγμα. Εάν πιάσουμε και γίνουν αρσενικοθήλυκα όλα, δεν προχωράει η ζωή. Με το αρσενικό ή το θηλυκό προχωράει η ζωή. Τι να κάνουμε. Και γεννάνε παιδιά και προχωράει και προχωράει. Για μας λένε και παραμύθια κάποιοι. Άλλο τι θέλει να κάνει κάποιος στα προσωπικά του. Άλλωστε και στην αρχή όταν μας έφτιαξε ο Θεός, έτσι μας έφτιαξε. Ακριβώς. Τον άντρα και τη γυναίκα. Τον Αδάμ και την Εύα. Δεν έφτιαξε τον Αδάμ και τον. Και τον Αδάμ και τον. Μπορεί να βουλέψει δύο γυναίκες, δύο άντρες. Δεν μπορούν να συνεχίσουν το ανθρώπινο γένος. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν θα γίνει ποτέ ένας άντρας γυναίκα. Ποτέ μία γυναίκα άντρας. Ό,τι και να κάνει. Τόσο κανένα μπροστά λεφτά από τους καιρούς. Δεν θέλω, τη σέβομαι γιατί είναι πρώτη που έχει έρθει και δεν θέλω να μιλάω έτσι. Προκλητικά η εκπομπή αυτή είναι γεννή στο διαδίκτυο και τα λέμε κοντά. Ας το κάνω, θα είμαι μόνος μου να κάνω εκπομπές πάνω σε αυτά. Και τώρα τη σέβομαι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα και πάμε. Τι λέει εκεί, Μάκης Ζαπάντης. Ζαπάντης και την καλησπέρα μου. Γεια σου, Μάκη μας. Γεια σου, Μάκη μου, και πάμε στον. Γεια σου, Ματούλα. Ματούλα και ο Νίκ, ο Ντίνο Κατσουδάκη λέει. Λοιπόν, μάλλον είναι Μαντινάδα, ναι. Έτσι. Να είσαι καλά. Α, όχι, δεν είναι Μαντινάδα. Να είσαι καλά, τι λέει. Εύχομαι να περνάτε καλά.
Ο Θεός πάντα δίπλα σας. Κάτι θα βρω, Αστέρι, της νύχτα. Τη νύχτα, λέει. Μπαίνω μόνο και μόνο. Μπαίνω μόνο και μόνο για τον θείο που να πρέπει καλά, να ξυπνήσω, λέει, 5 και 10. Πρέπει, λέει, να πάω δρομολόγιο. Από Αθήνα φεύγω για Θεσσαλονίκη και μετά πάω Πάτρα. Σας εύχομαι όμορφο βράδυ. Να σε καλά, Ντίνο, και με τιμάει ότι μπαίνεις. Κατάλαβα ότι πρέπει να οδηγάς κάτι και πας μεγάλα ταξίδια. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που λες ότι μπαίνεις. Για μένα σύμπτωση σήμερα δεν είναι καλά. Λέω γενικά, να είσαι καλά, πραγματικά από την καρδιά μου, καλά ταξίδια. Να είσαι καλά. Τι λέει εκεί πέρα, Μάτια. Γεια σου, Μιχάλη. Μιχάλης και εδώ. Ο... Μαρίζα. Μαρί... Μέρι. Γεια σου, Μέρι μου. Μελίζα. Μελίζα. Τάσος Μέρι. Χέρ Νέιλ Ζαχαροπούλου. Εδώ είναι η σελίδα της Αλεξάνδρας, φοβερή κομμωτρία. Ω, μπράβο. Καλά έκανε. Η Μέρι, η αδερφούλα σου. Ναι. Μπράβο, ναι. Μπράβο. Τάσο Μέρι εκεί. Καλά κάνατε. Η Αλεξάνδρα, πώς τη βάζουμε, έχει να σου πω. Νέιλ Ζαχαροπούλου. Καλά Λεκανικά. Που έκανε όμως και το φέρε που αλλά πες μου τώρα να πατήσει όπως θέλει ή να έχει τη σελίδα σου. Αλλά ακούστε και κάτι άλλο στην Αλεξάνδρα. Όποιος θέλει την Αλεξάνδρα και χρειαστεί ιδιοκομματήρια και οτιδήποτε, τη βρίσκει με το Face, θα είναι η ανεβασμένη εκπομπή και κάποια στιγμή θα της έχουμε και τικέτα. Εντάξει, τώρα ανέβηκε με έτσι. Θα βάλουμε, αλλά θα βάλουμε μετά από την εκπομπή. Εντάξει. Κατευθείαν θα βάλουμε και τικέτα. Ωραία, οπότε πάει, και αυτό, πάει και αυτό λοιπόν και πάμε λίγο σε αυτό πάνω στη δουλειά της μας διαφέρει. Γιατί την καρέσαμε, αλλά στην αρχή είναι τόσο χαμός με πολλά μηνύματα. Το βλέπει πολύ καλά, κάθε από εκεί δεν περίμενε πως θα διαβάζει τόσα. Έτσι και είναι και μακριά. Τα κεφαλαία μας βοηθάνε πάρα πολύ, τα μικρά αποφύγεται. Και συνεχίζω λίγο κουβέντα με το κομματήριο που έχει, που είπαμε πως είναι. Πενιού 109, Ανολιώσια. Ανολιώσια. Χερνέλη Ζαχαροπούλου. Λέγεται, κάνουμε κομμώσεις αντρών γυναικών, νύχια, μακιγιάζ, αποτρεχώσεις, έχουμε τα πάντα. Ωραία. Να σου πω, Αλεξάνδρα, θα κάνουμε και τίποτα για τηλεόραση, έτσι, καμιά μέρα, ή θα μας κάνεις καμιά, θα φέρουμε κανένα νόμο. Εννοείται και θα κάνουμε και σοου. Θα το φτιάξεις και θα δεις τι κάνουμε, εντάξει. Έτσι, έτσι. Και μ' άρεσε, παιδιά, ακούστε, είναι πολύ επικίνδυνη. Δεν τη βλέπετε έτσι, ισχύει. Λέει, τι θα ήθελα να παίξουμε. Δεν κατάλαβα να παίξουμε καλά. Κάτι. Εγώ και την αγωνία. Ναι, καταρχήν. Εγώ την είχα τώρα και την είχα. Ξεκίνα η εκπομπή και λέω τώρα. Είχα την αγωνία πώς θα πει, τι θα κάνει. Λέω, μην έχει καμία αγωνία. Και θεατρικό, τι θεατρικό. Να μου λέει. Τον προκαλώ. Δηλαδή, άρα νιώθει τον εαυτό τη. Πρέπει να πω θεατρικά τι γουστάρει έτσι να γουστάρει. Λοιπόν, μ' αρέσουν πάρα πολύ, ναι. Μ' αρέσει πολύ τα παιδικά. Μ' αρέσει τα παιδικά, ναι, πάρα πολύ. Τρελαίνομαι. Τι λένε. Σου γράφω να το γράψω παιδικό και θα το παίζει εδώ κάτω σε ένα κομμάτι. Εντάξει. Την πέπα το γουρνάκι θέλω να παίξω. Την πέπα το γουρνάκι. Άρη, αντάσχεση. Δεν πειράζει, δεν θα πάει πίσω κι αυτό, θα το φτιάξουμε. Βεβαίως, θα γίνει τέτοιο. Και ξέρεις τι φάμε μονάχα. Μην δεις τον τίτλο μας και τον βάλουμε πουθενά. Τους έδωσα την ιδέα. Λάθος. Ναι. Γιατί ο καθένας ανέβαζε προκύβηση και τέτοια. Εγώ ήξερα τι είναι το επίκαιρο τώρα. Και επειδή με έμπορες, όλα τα έργα που έσκησα με νέα παιδιά είναι γιατί είχα εμπορικό τίτλο. Αυτό το τίτλο μην το πει ολό και μόνο το άλλο. Αυτός ο τίτλος κυριολεκτικά θα το παιδάκι να λέει: Όχι, πάω να δω. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε τώρα στον Αλέξανδρο. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλή αρχή να έχεις, Ηλία. Πάντα επιτυχίες σε σένα και στην Αλεξάνδρα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Αλεξανδρέ μου, και εγώ Τετάρτο βράδυ θέλω 7:30 να ρίξω ματιά στην εκπομπή που έχω μια φωνάρα. Μεθαύριο έχω μια φωνή την οποία δεν είναι το μεγάλο όνομα. Τώρα δεν υποτιμώ να με ακούσει. Θα την κοινοποιήσει αύριο το μεσημέρι. Αυτή η γυναίκα είτε με τα πρώτα τοπονόματα, νομίζω θα πει την Ελλάδα σε τραγούδι λαϊκό απορώ. Πώς μετά δεν το κυνήγεις. Είναι τώρα, σε κέντρα, διάφορα. Την έχω με ένα αρχείο πριν 27 χρόνια. Και λέει ένα συγκλονιστικό τραγούδι. Μπορεί, δεν ξέρω, η Αλεξάνδρα, να την έχει ακούσει, να την έχει ακούσει. Γιατί όταν θα πείτε, αχ, τι λέτε. Θα μου πεις μετά. Είχε το τραγούδι. Ναι, μετά θα το πω. Α, ναι, μην το πω. Θα το κοινοποιηθεί. Αύριο το μεσημέρι θα κοινοποιηθεί την ώρα που θα γίνει το γύρισμα στο Χάι TV που πέστε τη φωτογράφηση και που την άλλη μέρα στις 7:30 είναι η εκπομπή για πρώτη φορά. Μια ιδιαίτερη εκπομπή. Για πρώτη φορά που ο καθένας έρχεται και μου λέει το για πρώτη φορά που συνέβη κάτι. Αν φέρω λέει επίσης την Αλεξάνδρα, δεν ρωτήσω. Για πρώτη φορά που έγινε κομμώτρια. Για πρώτη φορά που της ήρθε η ιδέα να κόψει μαλλιά. Για πρώτη φορά που την εκτενήσανε κάπου και την έσπασε. Για πρώτη φορά που έκανε κάποιο λάθος εκεί μέσα και προκόθηκε με κάτι. Και έχω για όλα απαντήσεις. Για... Ακριβώς. Ναι, θα είναι πολύ ωραία. Ακριβώς. Για πρώτη φορά λοιπόν έτσι λέγεται η εκπομπή στο Χάι που είναι 7:30 στο κανάλι εκεί με τον Λάζαρο τον Κόλια να είναι καλά. Που σκίζει με τις δικές του εκπομπές και είναι υπεύθυνος του καναλιού. Και το Βασίλη και τα άλλα τα παιδιά εκεί που είναι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν.
Θόδωρος. Γεια σου, Θόδωρη. Και πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα στην παρέα. Καλή αρχή. Γεια σου, Θόδωρη. Να είσαι καλά, Θόδωρη. Πραγματικά επίσημα με καλεσμένη. Απόψε είναι η αρχή. Την άλλη φορά το έκανα λίγο για θεατρικά κάτι να πάμε να δώσουμε. Αλλά εδώ είναι, πράγματι, η σημερινή μέρα είναι η αρχή του Show Group TV. Και δεν είμαστε πάρα πολύ σήμερα. Και στο προηγούμενο. Έκανα για μια Ειρήνη ένα σχόλιο που τη είπα θα κάνω ένα σχόλιο. Ένα πολύ extreme σε εκπομπή. Έκανα στην αρχή, δεν χρειάζεται άλλο. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα και προχωράμε λίγο στον Βαγγέλη. Γεια σου, Βαγγέλη. Βαγγέλης, νομίζω πως είναι, τσάκωνας γράφει. Λέει, έτσι. Τσάκωνας λέει, τσάκωνας. Ξέρετε, το διαβάζω. Γιατί είναι ο γιος του 99%, είναι ο γιος του μεγάλου Θεός χωρέστη να του κόστα τσάκωνα. Βαγγέλη μου, αν είσαι εσύ, γράψουμε ένα οκ. Δεν θα κάνω για τον πατέρα σχόλια, γιατί έχω κάνει απέραντα σχόλια. Τον έκλαψα εισαγωγικά. Δεν έκανα πως είμαι φίλος. Μέχρι πριν μια μέρα που πεθάνει, μου τηλεφωνούσε και μου λέει εκείνα τα λόγια που λέει, αν μου πεις οκ, θα κάνω σχόλια αυτό το Κώστα Τζάκουνα, αυτό το σπουδαίο μου στο οποίο, που έφυγε νέο σχετικά 72 χρόνια. Και που κάναμε τόσο πολύ τελευταίο καιρό, τόσο ή τουλάχιστον επαφή, δεν το κάνω τη μεγάλη παρέα. Λοιπόν, αν γράψει, αν δει. Αν είναι ο Κώστα, ο Βαγγέλης, αν μου γράψει ένα οκ, μόνο που θέλω για την πατερούλη του να πω αυτό. Αν όχι. Λοιπόν, Βαγγέλης λοιπόν, και μετά έχουμε την Κατερίνα. Γεια σου, Κατερίνα μου, και. Βάσο. Πολύ καλά. Πάμε λίγο πάλι στα κομματικά. Ναι. Στα κομματικά και. Τι σε δυσκολεύει πολύ σήμερα. Όταν είναι μικρό και θέλει να το φτιάξει σε αλλαγέ, γιατί δεν πρόκειται από το μικρό να πάει να το βάλει στο μεγάλο στο μαλλί. Τόσο να βάλει εξαιρετικά. Ναι, παιδί μου. Όλα ναι, όλα γίνονται. Αλλά ενώ δεν μπορεί ένα μαλλί που είναι κομμένο αντρικό να του κάνει στάματα χωρί τυποσθετικά και τέτοια. Λέω, είναι πιο εύκολο, λες, το μικρό το μαλάκι. Ποιο είναι πιο εύκολο να το χειριστεί και να πα σε ανάλογο κούρεμα. Δεν μπορεί ένα κοντό μαλλί που είσαι τώρα να τρέξει μαλλί σαν και σαν και κάτω. Έτσι είναι. Ή το πολύ μαλλί. Τι συμπεριδεύει περισσότερο. Ποιο είναι πιο κούραση. Σίγουρα περισσότεροι θα πούνε ότι το πολύ μαλλί. Το πολύ μαλλί θα έτσι θα πούνε περισσότεροι. Σωστά. Εγώ θα διαφωνήσω με αυτό και θα πω ότι πιο πολύ δυσκολεύει το λίγο μαλάκι. Γιατί? Γιατί πρέπει να κάνεις ένα κούρεμα το οποίο θα πρέπει να φανεί ότι η άλλη έχει μαλλί. Mm-hmm. Γιατί αυτό είναι η τέχνη της κομμωτικής. Θα φανεί ότι ο άλλος που έχει μπροστά σου μπορεί να έχει δύο τρίχες και να φανεί ότι έχει πάρα πολλές τρίχες. Mm-hmm. Αν αυτό δεν μπορείς να το κάνεις, δεν μπορείς να λύγεις και σωστή κομμωτική. Ωραία παρατήρηση. Μου άρεσε πάρα πολύ η απάντησή σου. Και δείχνει και λίγο ότι ψάχνεις λίγο προς τη δουλειά αυτή που είναι τέχνη. Γιατί ξέρεις κάτι, Αλεξάνδρα μου, παίζει με το κεφάλι του αλλού. Πρόσεξε. Δεν είναι θέμα τι είναι, και ειδικά στις γυναίκες το μαλλί μου πάει άλλο. Και με τη φαντασία της. Πάει κάπου, ναι, πάει κάπου και λέει, να ετοιμάσω το μαλλί μου για να βγω. Έτσι. Τι θα πει λοιπόν, ότι άμα εσύ της κάνεις ένα κεφάλι, ας πούμε, έτσι, είναι μεγάλο πράγμα να τις ομορφαίνεις το κεφάλι παρά να τις. Σωστό. Λοιπόν, οι όμορφες γυναίκες πάντα πρέπει να υπάρχουν. Και ναι. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει άσχημη γυναίκα, υπάρχει υπερποιημένη και υπερποιητή. Αυτό ναι, λοιπόν. Ναι, γιατί σήμερα ξέρεις κάτι με αυτά που φοράει η καθεμία, όπως και να το σωματότυπό της, γίνεται ωραία μαθήματα. Γίνεται προκλητική, γίνεται ό,τι γουστάρει. Ας πούμε, κάποτε λέγαμε, α, αυτή είναι έτσι. Δεν υπάρχουν κιλά πια και υπάρχουν ψηλά και υπάρχουν κοντά και τέτοια. Έτσι. Και αδύνατες και παλιά. Λοιπόν, πάμε τώρα κάτω. Γεια σου, Βασίλη μου. Και πάμε στο Γιάννη. Γεια σου, Γιάννη. Και πόση ώρα είμαστε τώρα, ρε παιδιά. Είμαστε μία. Και 3 λεπτά, δηλαδή η ώρα είναι. Καλά, συγγνώμη. Αρχή. Ξέρεις τι αρχίσαμε. Είναι τώρα 11:00. Α, το δει σωστό. Είναι πάρα πολύ σωστά, διότι εμείς ξεκινήσαμε κατά τις 10 και κάπου 10 και 9 λεπτά. Σωστά. Μία και 4 λεπτά είμαστε. Αλεξάνδρα, πώς το βλέπεις σήμερα αυτό εδώ πέρα? Δεν είναι ανεβασμένο, δεν σε παρασύρισε? Είναι πάρα πολύ ωραία η εκπομπή. Μπράβο, συγχαρητήρια. Σου εύχομαι ό,τι κάνεις από εδώ και πέρα να είναι τέλειο. Όπως και σήμερα πιστεύω ότι ήταν πολύ καλή εκπομπή. Ευχαριστημένη εσύ, ξέρεις, δεν είναι για μένα σήμερα. Μπήκαν όλοι για σένα. Αλεξάνδρα, μπήκαν για σένα και σου γράψαμε μαντινάδες, τον Τίνο να είναι καλά. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα τα σχόλιά σας. Ωραία λόγια. Περάσαμε πολύ όμορφα μαζί σας. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, αφήσουμε κάπου περίπου σε κάνα πεντά λεπτό που λες 1, 1 και 10:30 και εσύ λόγω της δουλειάς σου. Το πρωί τι ώρα ανοίξεις? 9 η ώρα ανοίγουμε το κομμωτήριο. Και κλείνεις το βράδυ, πώς είναι τα πράγματα? Το ωράριο είναι ώρες καταστημάτων. Συνήθεια. Έτσι πια είναι. Ναι. Ωραία. Εάν τώρα εκτός το Σάββατο που δουλεύουμε μέχρι τις 6, κάτι που συνήθως τα κομμωτήρια 3-4 η ώρα κλείνουν. Εμείς το κρατάμε μέχρι τις 6 γιατί καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν γάμοι, υπάρχουν άλλα πράγματα που είναι 7-8.
9-10 η ώρα που βγαίνουν το Σάββατο. Οπότε το κάνουμε λίγο, το καθυστερούμε, ώστε να είναι φρέσκα τα μαλλιά, ωραία τα μακιγιά. Σωστά. Να σου πω, Αλεξάνδρα, όταν έχει κάποιο άτομο μέσα εκεί, πρέπει να κλείσει 8, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Δεν θα πει ότι δεν είναι απαγορευτικό να συνεχίσει μέσα να έχει την παράτηση. Δεν σου πιάνει κανένα να μπει και να πει τώρα κλείνει. Ναι, μην κρατάει το. Υπάρχουν κομμωτήρια τα οποία μπορεί να επιλέξει. Δηλαδή, πλέον το ωράριο είναι ελεύθερο. Μπορεί να δουλέψει όλη μέρα. 12ωρο, 24ωρο, όλη μέρα. Εμεί απλά έχουμε επιλέξει και λόγω χρόνου και λόγω του ότι ασχολούμαστε και με άλλα πράγματα να είμαστε. Να είσαι σε αυτόν τον χρόνο, α πούμε, που να υπάρχει. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν, Τζον Ρίγα. Γεια σου. Γεια στην παρέα. Και έχουμε τον. Γιάννο 30. Συγγνώμη, Γιάννη. Γιάννη, λέω 30 φίλου, έτσι. Καλησπέρα. Τζον Ρίγα. Ανακαίνιση στο σοκ. Τζον, εσύ ήταν που έγραψε Λία Κρίμα τη τηλεόραση. Με επηρέασε εσύ με τους άλλους που γράφατε, όπως και μηνύματα μέσα, κάτι φίλες και φίλοι. Ρε Ήλια, ρε, κάνεις εκπομπές, ξεκίνησε τηλεόραση και κάτι που ξεχνάς. Ορίστε, σήμερα ξεκίνησε η πρώτη εκπομπή και παρακαλώ, είδες τη σκηνικό. Συγγνώμη, Αλεξάνδρα, για κάτι. Είδες τη σκηνικό, σας έχουμε πίσω. Εντάξει, η Αλεξάνδρα όμως απόψε έλεπε σαν γυναίκα και με λάμψη να πάει να εξαφανίσει πίσω το σκηνικό, να φύγει ο κύριος Κατλαμάνης από εκεί. Έλα, Αλεξάνδρα. Λοιπόν, να σε καλά, Τζον, και να μπαίνετε, θα περνάμε καλά. Και έχουμε το επόμενο που είναι. Το έχασα, εννοείς τώρα μπήκες. Ωραία, και ενώ η Ηλίας λέει. Θα ήθελα να ρωτήσω την Αλεξάνδρα, εάν εκτός από κουρέματα, από τριχώσεις, μανικιούρ, μακιγιάζ, κάνει και περιποίηση γενιάδας, μουσι. Αυτό δεν πρέπει να μείνει. Λοιπόν, θα σου πω σε αυτό, Ηλία. Δεν ξυρίζουμε, δεν κάνουμε μπαρμπέρικο, αλλά έχουμε άντρες που έρχονται και σιώνουν τα μουσια τους. Κάτι το οποίο... Ναι, δεν είναι σαν λες και ένα αντρικό τέτοιο και καλά και το κρατάς τέτοιου είδους. Ναι, δεν έχουμε τον μπαρμπέρικο που κάνουν ξηράφια και αυτά. Το φτιάχνεις το, μπράβο, μπράβο. Υπάρχουν άντρες οι οποίοι τώρα τελευταία τα αφήνουν πάρα πολύ εδώ. Έχει γίνει της μόδας πλέον. Οπότε τι κάνουν, έρχονται και είναι και ένας πολύ καλός μας φίλος ο Μάριος, ο οποίος έρχεται συνέχεια. Αυτός, ναι, είναι καθιερωμένο το ραντεβού μας. Οι οποίοι έρχονται και το κάνουν ίσιο. Δηλαδή, από σγουρό, γίνεται ίσιο. Ναι, ναι, ναι. Και έτσι το περιποιούμαστε. Σωστά. Βάζουμε λάδια, αυτά. Ωραία, Ηλία, τα πάντα. Ακούσατε που είναι, βρίσκει την Αλεξάνδρα Πεστέλη, έτσι. Τι είναι, τελειώσει, εσύ για το μακρινό. Έχει ανέβει πολύ περιοχή. Ναι, ναι, και από εκεί που είμαστε εμείς, από την Δροσούπολη πλευρά, είναι μια χαρά, είναι πολύ ωραία. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, πάμε στον Βρούτος Πετράκης. Πετράκης. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε. Ωραία. Πετράκης. Δεν ξέρω τι, φίλε. Κάνουμε καμία σχόλια. Μάκη Ζαμπάτη. Το ξέρουμε. Μάκη Ζαμπάτη. Να, σχεδόν σε κάποιον λέει ένα ευχαριστώ, ε. Μάλλον ναι. Οκ, okay, παιδιά. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Πάμε μία ώρα και 10 λεπτά. Δεν χρειάζεται κανεί σου μάλλον. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, ειδικά στην αρχή. Τώρα τι κάναμε. Το που ήθελα να σα πω στην αρχή και να λάβω πράγματα, εάν εμεί τα αφήναμε όμω να τρέχετε και να γράφετε και να περνάνε, θα σα είχαμε χάσει όλου. Δεν γυρνάνε πίσω τα μηνύματα, παιδιά. Αυτό το κακό έχει εδώ. Δηλαδή, εγώ αν πάω πίσω τώρα, δεν τα βλέπω όλα. Και αν πάω, κι όμως, να το, ένα σημείο σταματάει. Δεν πάνε όλα. Μπορεί να είχαμε 200-300 και τελικά σταματάει σε ένα σημείο που φαίνεται ολοκάθαρα. Πότε, πολλά φιλιά από Θεσσαλονίκη, στα μισά. Καλά που τρέχω, παιδιά. Καλά γιατί δεν πάνε πίσω και όταν περάσουν κάποια, τα έχω χάσει και σε λίγο μπορεί να χαθούν κι άλλα. Βέβαια, μένουν όμως κανονικά όταν τη δει κάποιος στην εκπομπή τώρα, η οποία θα ανέβει στο YouTube, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, ναι. Ωραία, Ελλάδος, λοιπόν, έχουμε 1 και 10, δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο. Αλεξάνδρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσω χαιρετισμού στους δικούς ανθρώπους, και ας μην τους ξέρω. Και σε αυτή τη φίλη Κατερίνα που μας έλαψε εκεί πέρα. Εντάξει, που έχει πολύ ωραία φίλη. Έχει ωραίες φίλες. Λοιπόν, και να πηγαίνει καλά στη δουλειά σου πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, και ξέρει κάτι. Ο χαρακτήρα του ανθρώπου που διαγράφεται μέσα από τι κινήσει που κάνει και από το προσωπικό τη ανάλογο. Πιστεύω πως είναι και ταυτότητα της δουλειάς του. Αυτό το πιστεύω. Δηλαδή, ένα άνθρωπο, εγώ βλέποντάς το φυσιολογικά πώς κινείται, καταλαβαίνω αν έχει τις απατησούς ή έχει τη δουλειά του. Σε φέρνει ένα φάρος που σίγουρα κόβω το κεφάλι μου την υπογραφή σου και στη δουλειά στο κομμωτήριο που έχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Σου μιλάω ειλικρινά, ούτε κομπλιμέντο περιολογικά, αλλά έτσι χαρακτηρίζει τους ανθρώπους. Βλέπω τον άλλο περιολογικά πώς είναι, πώς κινείται και από εκεί καταλαβαίνω
τι μπορεί να κάνει και στη δουλειά του. Παιδιά, να συγχαρητήσω στα καταστήματα, τα φέραμε πολύ. Τα καταστήματα πέστε με στο σοκ σε καινούργια σπουδασάρα. Τα καταστήματα που ανέφερα πριν, όλα σα να είστε καλά, που δίνω δώρα στο High TV, στο, γιατί γίνεται παράλληλη τηλεπαιχνίδι με τη Δήμητρα Κουινάκη. Εγώ κάνω τη συνέντευξη αυτό με τα ονόματα, με το παρελθοντικό. Όποιο έχουμε αρχείο που είχα φέρει φοβερά ονόματα τότε, το για πρώτη φορά αυτή την εντυπωσιακή εκπομπή, την πρωτότυπη εκπομπή, το Καμάρι που ανέβασε μια διαφορετική εκπομπή εκεί στο High TV, 7.30 μεθαύριο. Τη βλέπετε στο High και μετά παίζει Παρασκευή, παίζει Σάββατο, δεν ξέρω τι και τι, όπως το βάζει το κανάλι, μέχρι να κάνουμε το ρυθμό να κάνουμε τη δεύτερη και τρίτη εκπομπή την ίδια εβδομάδα. Τώρα είμαστε στην αρχή και κοιτάω, είναι ψηλό, δύσκολα με αυτά που κάνουμε και τα δύο μαζί. Λοιπόν, Αλεξάνδρα μου, δεν μένει τίποτα άλλο, να ευχαριστούμε. Οι δύο τελευταίες τους αδικήσαμε, Νουίκ είναι ένας, τα είπαμε αυτά τα δύο, Γιώργος, δύο, ε, ναι, δύο τελευταίες τα πράσινα. Α, ο Γιώργος ο δικός μας δεν είναι αυτός. Ο, ναι, ο Γιώργος από τα παιδιά που ήταν φοβεροί. Ο Λάζος. Έτσι, ε. Γεια σου Γιώργη, γεια σου Γιώργο και τον Σπύρο και τον Γιώργος, Σπύρος, Αντρέας, Χρήστος Μαραθιάς, όλα αυτά τα παιδιά που έχουμε σε φυλακή. Αυτό που αδικήσαμε κάποιους άλλους δεν ήταν. Ο Γιώργος, ο Σπύρος, ο Γιώργος, ο Αντρέας. Αυτό είναι. Πώς είμαι κανένα άλλο τώρα. Ο Σπύρος με το μουσί, με το κότσο. Α, μπράβο, ναι. Ο Σπύρος, ο Γιώργος το βέβαια αυτό, ο Αντρέας. Μετά κάποιος στο παιδικό πιάτο παίζατε εσείς. Παίζατε. Α, ο Διονύσης. Ο Διονύσης. Η κυρία θα ήταν η πέρα. Δεν τα ανεβάσουμε όμως. Δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, παιδιά. Κάτσε, κάτσε ένα βράκι από τη Σουμάνια. Πρέπει να παίξουμε, δεν γίνεται. Λοιπόν, και ήσουν άλλος άνθρωπος εκεί, ενώ είσαι έξω ένα ύφος τέτοιο, έτσι, να πεις το παιδικό εκεί. Λοιπόν, παιδιά, Αλεξάνδρα Ζαχαροπούλου, τελευταία φορά που αναφέρει που είναι το κομμωτήριο, παρακαλώ, ότι εγώ θέλω όσο μπορούμε στη δουλειά, όσοι ακούνε, ακούνε, όσοι ξέρουν, ας μην πάνε στα λιώσαν, να ξέρουν που βλέπω όλος ο παντού, είδα από τη Γερμανία παντού, ας ξέρει για το κομμωτήριο. Πού είπαν πως λοιπόν, είναι στα Άνω Λιώσια, Ανδροσούπολη, Ποινίου 109, λέγεται κομμωτήριο Ζαχαροπούλου, head nails, κάνουμε μαλλιά, νύχια, πολύ ωραία νύχια, πολύ ωραία σχέδια στα νύχια, κάτι το οποίο ίσως να μην υπάρχει στην αγορά πλέον, τα τόσο πολύ ωραία σχέδια στα νύχια. Μακιγιάζ, αποτριχώσεις, γυναικεία, αντρικά, ό,τι θέλει, τα πάντα. Ό,τι μπορεί να παρέχει ένα κομμωτήριο. Με κοινοποιήσεις, λέμε το παρόν εδώ όπως απόψε. Μεθαύριο πρέπει να είμαστε πάλι μαζί Τετάρτη. Συνήθως έκανα πέρυσι ενώ κάθε χρόνο επί 4 χρόνια ήταν κάθε βράδυ, κάποια στιγμή σας και κούραζα και κάναμε 2-3 φορές τη εβδομάδα. Μπορεί να το κάνουμε και τώρα. Μπορεί Τετάρτη να είμαστε μαζί το βράδυ. Όπως και να είναι. Καλό σας βράδυ, να είστε καλά και όσο μπορείτε εσωτερική ηρεμία. Εσωτερικά σας εύχομαι να είστε ηρεμοί. Καλό σας βράδυ, τα λέμε κοινοποίηση με Τετάρτη το βράδυ, 7.30 στο κανάλι High TV, στην εγγύη που έχουμε. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, γεια σας.